Τσάτ, κοίτα ένα ωραίο μαγαζάκι εδώ πέρα. Κοίτα τι ωραίο. Με τους φωτισμούς του μέσα. Με τα φώτα του. Από εδώ το μπαρ. Έξω γλαστρούλες, κόλπα, ιστορίες. Λοιπόν, κάτσε να ράξουμε εδώ. Κάτσε να βάλουμε και φακό εδώ. Μύκονος. Έχει vibe νησιού, ναι. Έχει ωραία vibe. Τώρα αφήνουμε τσαντάκι εδώ. Να το βάλουμε κιόλας στο κινητό να φορτάει, γιατί αν δεν φορτάει, δύσκολο το έργο βουνό μου. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά εσύ. Καλά, μια χαρά. Παίρνω κάτι. Ναι, πες να έχουμε ράντμερ. Κάτσε. Ράντορ δεν έχω, από πήριξες από σόλ, ύστερα Κάτι έτσι που να λεμονίζει χωρίς πολύ αλκοόλ, μπορείς να προτείνεις γενικά. Έτσι λίγο να λεμονογλυκό κάνει, ξέρεις. κοκτέιλάκι μπορούμε να κάνουμε. Ναι, απλά να μην έχει πολύ αλκοόλ αυτό μόνο. Ναι. Α, τι κοκτέιλ θα πρότεινε? Καϊπιρίνια, Ναι. που είναι ξυλούτσικο έτσι. Έχει ζάχαρη. Λίγο έχει. Λίγο έχει. Άμα έχει λίγο μας κάνει, μην έχει πολύ. Ωραία, το κρατάμε. Βάλε αυτό. Ναι, ευχαριστώ. Όχι πακέτο για εδώ. Επειδή την είπα, βάλε αυτό, ξέρεις καλά, για πακέτο. Τώρα όσοι το πιάσετε, το πιάσετε. Εγώ το βρήκα έξυπνο και μπράβο μου που σχέθηκα και το είπα. Λοιπόν, το κινητό φορτίζει. Τι λίγο μόνο ζάχαρη είναι. Αλήθεια λες. Γεια σου Τζόρτζ, να είσαι καλά. Α, έχει πολύ ζάχαρη, αλήθεια. Μήπως να το αλλάξουμε? Λοιπόν, chat, για κάτσε λίγο να βάλουμε εδώ το τηλέφωνο. Τηλέφωνο εδώ. Φως ανάβω. Α, με το φως αναδειχθήκαμε κατευθείαν. Μικρόφωνο εδώ. Κάτσε να βάλω και το τσαντάκι λίγο πιο στην άκρη. Μισό λεπτό λίγο τσάτ. Τσαντάκι θα μπει στην καρέκλα δίπλα, να μην μας πιάνει χώρο. Power bank. Αμόλα καλούμπα βγάζουμε καλώδιο. Πούντα τσιγάρα. Εδώ είσαι. Ωραία. Πιτσομπανάνα, 5 βρουλάκια. Ευχαριστώ πολύ, πιτσομπανάνα μου. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ για το support, ρε φίλε. Να είσαι καλά, πιτσομπανάνα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Ούτε μήνυμα, τίποτα. Έτσι απλά το πέταξε. Κάτσε λίγο γιατί νιώθω σαν την ύφη όταν πάει στην εκκλησία στο γάμο. Θα το βάλω λίγο πιο δίπλα. Ωραία. Να βγάλω και τη βάση στήθους. 1.05 το δίνει ο ΠΑΠ. Εδώ να έχω γραμμές από τον υδρότα. Σίγουρα θα έχω. 100%. 100%. Έχω. Α, στέγνωσα, τσάτ. Κάτσε να τα βάλουμε από εδώ τα έργα. Ωραία. Θέλει κι άλλο ανέβασμα, γιατί από ό,τι βλέπω κόβομαι στο κεφάλι. Ωραία, κάπου εδώ. Τώρα δεν κόβομαι λογικά. Τώρα λογικά είμαι καλά, δεν κόβομαι. Εντάξει. Αυτά είναι τα ωραία στη Θέρμη, όλη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα, Δέο. Γεια σου, Γιώργο. Γνώμη, γεια σου, 25 Ultra. Φίλε, τα κλαίω τα λεφτά. Βασικά δεν τα κλαίω, θα τα κλάψω. Η λογική λέει ότι αν το επιστρέψω θα τα πάρω πίσω. Μου είπανε κάποια άλλα εδώ στο chat ότι μπορώ εντός 14 ημερών να το πάω πίσω και να τα πάρω. Μακάρι να ισχύει, μακάρι. Μακάρι, γιατί αλλιώς τον ήπια με μπρούσκο εντός εκτός και πήρα αυτά. Μακάρι, chat. Μόνο Redmi Note 13 Plus 5G. Ρε φίλε, για τη δουλειά που το θέλω για το stream,
θέλεις εργαλείο. Δηλαδή τώρα φαντάσου ότι ένα κινητό που είναι μια βλακιούλα τόσο δά μικρή δέχεται ήχο, εικόνα και ό,τι άλλα δεδομένα του έχω δώσει, τα κάνει upload, παράλληλα κάνει decode, παράλληλα αποθηκεύει το βίντεο και παράλληλα πρέπει να φορτίζει, παράλληλα πρέπει να την παλέψει με τη ζέστη, παράλληλα κάνει πολλά πράγματα. Παράλληλα, περπατάμε παράλληλα, είναι όλα κατάλληλα, που γινήκαμε πάλι. Ήταν μια αγάπη δυνατή. Ναι, τη βρίσκω μόνος μου γενικά, να ξέρετε. Δικαίωμα υπαναχώρησης εντός 14 λογικών ημερών χωρίς να χρειάζεται αιτιολόγηση. Ωραία. Screenshot. Ευχαριστώ πολύ, Seven Hill. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Το αποθήκευσα. iPhone ρε μόνο. Καλά, ναι, εσύ φίλε, τα iPhone. Καλός ή κακός. Δηλαδή, φαντάσου, αν είχα παράπονο από τα iPhone, πώς είναι τα υπόλοιπα. Βασικά το είδαμε σήμερα πώς είναι τα υπόλοιπα, που μετά από μισή ώρα stream ξεκίνησα δικά του. Αυτό ισχύει για σφραγισμένα προϊόντα. Γιατί δεν πήρε στο iPhone 16. Μα με το iPhone 16 Pro Max είχα. Σε ποιο μαγαζί πήγες? Κοίταξε, μπορώ να σου πω στο φεύγα. Τώρα, άμα σου πω, ναι, άσο καλύτερα. Στο φεύγα πολύ ευχαρίστως. Μόνο για σφραγισμένα και μη χρησιμοποιημένα. Τι ταχύτητα upload έχει το δίκτυό σου. Τώρα χρησιμοποιώ ένα πρόγραμμα επιπληρωμή που λέγεται Speedify, το οποίο κάνει ασύρματο bonding πολλών γραμμών για να δίνει ενιαίο upload speed. Δηλαδή τώρα φαντάσου ότι το iPhone αυτό στριμάρει από 2 κάρτες Cosmote και μία Vodafone. Αυτοί θα φάνε ξύλο, αλλά δεν θα φάνε ξύλο από μένα. Θα φάνε ξύλο από τους περαστικούς. Τώρα φαντάσου ότι είναι καμιά 50 άτομα και τους κοιτάζουν έτσι, λέει, τι φλάκες είναι αυτό. Σε ποιο λεπτό είναι ο Πάο, δεν ξέρω. Σας ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Λοιπόν, chat. Καϊπηρίνια, στην υγειά σας. Αχ, καλό καλοκαίρι, να έχουμε με υγεία. Εντάξει, δεν το λες και πολύ γλυκό, κομπλέ είναι. Στο 60, θα πάρεις το 17. Ρε φίλε, ξέρεις το θέμα. Παρατηρώ πολλά βίντεο που λένε συγκρίσεις 17 με 16. Δεν έχει μεγάλες διαφορές. Δηλαδή πιστεύω ότι όσον αφορά εμένα, πιστεύω ότι είναι ψηλό irrelevant το να πάω να πάρω το 17. Δεδομένου ότι έχω το 16. Γεια μας, εγώ πίνω τζιν. Συνηγιάζουν. Συνηγιά σας, chat, συνηγιά σας. Έλα βίβες, έλα cheers, έλα συνηγιά μας. Ο Παναθηναϊκός είναι πιο μπρούσκο. Έλα ρε. Και αν μπορέσεις, γύρνα το και πάρε τα λεφτά. Ναι, για εκεί πάει η δουλειά, για εκεί πάει. Θα κοιτάξω κάποια χαρακτηριστικά που θέλω να δω. Όσον αφορά για κάποιες λειτουργίες που έχει, αν μπορώ να τις βρω αυτές τις λειτουργίες και σε φθηνότερο μοντέλο και θα τα πάρω πίσω τα λεφτά. Κοίτα chat, άμα μου πούνε δεν μπορείς να πάρεις τα λεφτά, μεγάλη αλυσίδα καταστημάτων είναι, κάτι άλλο θα πάρω, φίλε. Δηλαδή μπορεί να μου πούνε μπορείς να το επιστρέψεις, αλλά δεν μπορείς να πάρεις τα λεφτά, να τα έχεις, ξέρω εγώ, χρεωστικό ή κάτι τέτοιο. Μεγάλη αλυσίδα καταστημάτων είναι, ρε φίλε, δηλαδή δεν θα μπορεί να γίνει αυτό. Κοίταξε, η ηχεία παραταγούσα δεν αξίζει. Καλά, ναι. Γεια μας, εγώ άπερο. Στην υγειά σου, Βίκη. Στην υγειά μας, εγώ με καφέ. Καλά, τώρα το TikTok, ναι. Εδώ πέρα βλέπουμε YouTube viewer, όμορφα πολιτισμένα, με χιούμορ, με σύνεση, με τάκ, με εφράδια λόγου και από εκεί βλέπουμε average TikTok viewer. Καλά, εγώ θα σας πω την αλήθεια, επειδή γενικά ανεβάζω πολλά βίντεο και βλέπω σχόλια κτλ. Φίλε, χωρίς υπερβολή, όσον αφορά την τοξικότητα και το πόσο καμένοι εγκέφαλοι υπάρχουν, υπάρχει, φίλε, πλατφόρμα που το TikTok το ξεπερνάει.
και ονομάζεται Facebook. Φίλε, τα σχόλια στο Facebook, το TikTok, το έχουν για πρωινό, το έχουν για ζέσταμα. Φίλε, δεν υπάρχει. Να είσαι καλά, Nightmare, να είσαι καλά. Στο αγοράζω ένα κάπα. Όχι, ρε, εντάξει, είπα. Τελικά μετάνιωσε το τελευταίο σου βίντεο ή είσαι ακάθετος. Να μετανιώσω για ποιο λόγο, ρε φίλε, που έκανα κάτι χιουμοριστικό. Για ποιο λόγο να μετανιώσω. Άμα εσύ δεν έχεις αντίληψη χιούμορ, δεν φταίω. Λέγεται το Xiaomi 15 Ultra είναι τούμπανο. Ναι, το θέμα είναι για stream που το θέλω. Ισχύει για φουμπού. Καϊπυρίνια. Τι Xiaomi Huawei μόνο. Ρε chat, αυτά τα κινητά για αυτό που κάνω τώρα δεν υπάρχουν. Να ξέρετε. Είναι σαν να μου λες πάρε 50 μηχανάκι και πήγαινε στην Αθήνα. Δεν μπορείς να πας με 50 μηχανάκι στην Αθήνα. Ξεκάθαρα πράγματα. Samsung, iPhone, άντε και καμιά άλλη ναυαρχίδα μέχρι εκεί. Γιατί δεν σου άρεσε το Samsung. Γιατί στο μισάωρο κολούσε το stream. Αν το πήρες από Γερμανό να ξέρεις, θα σε αρχίσει στον πρόλογο. Όχι, δεν είναι Γερμανός, άλλη αλυσίδα, είναι μεγάλη, ξέρω. Γενικά από Γερμανό και τέτοια καταστήματα παίρνω μόνο αν κάτι είναι δισεύρετο. Δηλαδή, γεια σου πίτσα, καλησπέρα σε όλους. Σόκρα TV, 1 ευρώ. Ευχαριστώ πολύ, Σόκρα μου. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ρε φίλε. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Δηλαδή, όταν είχε βγει το 16 Pro Max, δεν υπήρχε πουθενά. iStorm, κοτσόβολο, πλαίσιο, δεν υπήρχε πουθενά. Όταν είχε πρωτοβγεί το 16. Με την Κοσμοτέ τι παίζει. Μου είχαν πει, είχα πάει στην Κοσμοτέ που είναι στη Βασιλέως Ηρακλείου Ερμού, πώς λέγεται, που είναι εδώ στο κέντρο, λίγο πιο κάτω. Και είχα πετύχει 2 παιδιά που βλέπουν βίντεο και τέτοια και με γουστάρανε full και μου λέει, έλα σου πω κάτι, να μάθεις πώς έχουν τα γράμματα. Του λέω, τι ρε εσείς. Η Κοσμοτέ μου λέει, έχει υπογράψει σύμβαση με την iPhone και με το που έρχονται τα καινούργια μοντέλα, τα παίρνει πρώτα όλη η Κοσμοτέ και μετά τα παίρνει όλη η αγορά υπόλοιπη. Τι εννοείς, του λέω. Άμα σου ζητήσω τώρα ένα iPhone 16 Pro Max, έχεις? Έχω, μου λέει. Έχεις 256? Έχω, μου λέει. Πόσο κάνει? Δεν θυμάμαι, 1500, αυτό που στριμάρω τώρα, πόσο το είχα πάρει. Όπως είσαι, του λέω, φέρτο. Και θυμάμαι, φίλε, πέσει για 2-3 εβδομάδες να είχα γυρίσει όλη τη Θεσσαλονίκη, όλα τα καταστήματα. Δεν το έβρισκα πουθενά το iPhone. Τώρα σας λέω τον Οκτώβρη, είχε πρωτοβγεί. Και πήγα στην Κοσμοτέ και το έχει έτοιμο παράδοτο. Σας το λέω σαν πληροφορία, το ξέρετε. Facebook τι έχουν οι Boomer 50-60. Καλά, γενικά το έχουν, ναι. Γεια σου, Τόλι. Γνώμη για 13 Max. Έχω και το 13 Max. Το 13 Pro Max ήταν το προηγούμενο μου κινητό που στην ουσία με αυτό ξεκίνησα να στριμάρω. Δηλαδή, όλο το καλοκαίρι πέρσι μέχρι και Οκτώβριο-Νοέμβριο στρίμαρα με 13 Pro Max. Για τα λεφτά του και για την εποχή του, πολύ καλό. Ούτε κατά διάνοια, με το που θα ενεργοποιήσω το κινητό, ενεργοποιείται η εγγύηση αυτόματα. Για τα 1500 κινητό, ρε τούλα. Ρε φίλε, άκου λίγο να σου πω. Εγώ αυτή τη στιγμή από το YouTube βγάζω ένα χαρτζηλίκι. Για άλλους μικρό, για άλλους μεγάλο, πες το όπως θέλεις. Αν σκεφτείς και τα έξοδα που κάνω, πιο πολύ είναι υπερπίσεως και πατρίδας, δηλαδή πιο πολύ κάνω την τρέλα μου, παρά είναι να πεις ότι κάνω κάτι που μου αποφέρει τίποτα τρελά έσοδα. Απλά ρε φίλε, εγώ από day one, επειδή σέβομαι τον οποιονδήποτε παρακολουθεί περιεχόμενο δικό μου, τον οποιονδήποτε, είτε από όταν είχα 10 viewer, είτε τώρα, είτε δεν ξέρω εγώ μελλοντικά τι είναι να γίνει. Θέλω ρε φίλε το experience που του μεταφέρνω να μπορεί να είναι στην καλύτερη δυνατή ποιότητα εικόνας και ήχου. Για αυτόν τον λόγο, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, παίζει να έχω 3-4 από τα καλύτερα μικρόφωνα που υπάρχουν στην αγορά για τέτοιου είδους σχέδιο. Γεια σου Τέο, σε βλέπω τη γυναικάρα μου. Γεια σου Ηλία, τα φιλιά μου σε σένα, τα φιλιά μου και στη γυναικάρα σου. Ευχαριστώ πολύ για τα 2 ευρώ σούπερ, να είσαι καλά, ευχαριστώ. Δροσούλα, τώρα ψηλό έβγαλε, ναι, μόνο Νόκια. Επειδή θέλω να έχω την καλύτερη ποιότητα, ρε φίλε, οπτικοακουστικά, δηλαδή και μικρόφωνο
Δηλαδή τώρα, ας πούμε, έχω αυτά. Αυτά κάνουν, ας πούμε, 2 εκατοστάρικα. Έχω και τα DJI που κάνουν 3,5 εκατοστάρικα. Έχω και τα Wireless Go 2 που κάνουν 3 εκατοστάρικα, αλλά μαζί με τα έξτρα μου βγήκε 5 εκατοστάρικα. Γιατί πειραματίζομαι, γιατί θέλω να σας δίνω την καλύτερη εικόνα και γενικότερα την καλύτερη ποιότητα. Γιατί έχουμε 2025, ρε φίλε, δεν μπορείς να βλέπεις pixel ή να ακούς περίεργα πράγματα. Ναι, μεν το βλέπω επαγγελματικά, δηλαδή σέβομαι εσάς και το βλέπω επαγγελματικά, αλλά παράλληλα κάνω το κέφι μου, κάνω την πλάκα μου, πώς να σου πω. Δηλαδή, εμένα αύριο μεθαύριο να μου πεις το YouTube σταματάει από Ελλάδα, από 15 χρόνια έχω κάνει πολλές δουλειές. Πιάνουν τα χέρια μου. Όταν λέω πιάνουν τα χέρια μου, δεν εννοώ ομή ανθρώπινη πρωτεΐνη. Πιάνουν τα χέρια μου, εννοώ στις δουλειές, κατάλαβες. Δεν έχω τέτοια θέματα. Στη χειρότερη delivery, στη χειρότερη χωράφια, στη χειρότερη ηλεκτρολογικά, υδραυλικά, εστίαση. Τα περισσότερα τα έχω κάνει. Οπότε η φάση ποια είναι, συνδυάζω το χόμπι με αυτό που μου αρέσει. Άμα πιάσει, έπιασε. Άμα δεν πιάσει, τι είχαμε, τι χάσαμε. Εσείς βέβαια, αν σας αρέσει αυτό το χόμπι μου και θέλετε να στηρίξετε τελείως δωρεάν, μπορείτε να το κάνετε πατώντας το κουμπί της εγγραφής από κάτω από το stream και λίγο πιο πάνω είναι και το πλήκτρο του αρέσκομαι. Το πατάτε και αυτό, το πατάτε και το άλλο, είναι τελείως δωρεάν. Πώς το έφερα παίχτης τρίπλα, σέντρα, σουστ, assist, Ιωαννίδης με κεφαλιά 0-1. Ηλίας Κορέτσος, ευχαριστώ πολύ για το membership. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, ρε φίλε, ευχαριστώ. Για αυτό σε πάρα τέλειο, γιατί τολμάζει, ρε φίλε, και να είσαι καλά, Τζιμ, να είσαι καλά. 666 like, τι είναι. Και του λαγαρμπή. Καϊπυρίνια πίνω, καϊπυρίνια. Δεν θυμάμαι αν έχω ξαναπιεί ποτέ καϊπυρίνια. Εντάξει, οκ. Ναι. Γιατί δεν κάνεις live με dress vlog. Φίλε, θα σου πω το εξής. Είχα βρεθεί με το dress vlog. Ήταν ή Μάρτιος ή Απρίλης. Για να γυρίσουμε το βίντεο που κάναμε με Σαρακοσιανά για Μεγάλη Εβδομάδα. Το πρώτο δεκάλεπτο που βρεθήκαμε, επειδή δεν ήξερε, δεν είχε καταλάβει θα κάνουμε βίντεο, θα κάνουμε live, ήταν συνέχεια έτσι. Σου λέει τώρα τι θα κάνουμε live, θα κάνουμε βίντεο, τι θα κάνουμε. Τώρα του λέω βίντεο θα κάνουμε, ξεκόλα, δεν ξέρω που είμαστε, δεν ξέρω τι κάνουμε. Όχι, λέει, άμα έρθουνε τι θα γίνει. Και επειδή ρε φίλο ο Dressvlog ξέρω ότι είναι πολύ καλό παιδί, πολύ καλή ψυχή, άμα το φέρω σε live stream και έρθει έστω και ένα λαμακισμένο και πάντα του κάνει τίποτα, θα δεις Θοδωρή που δεν τον έχεις ξαναδεί. Και λέω για να μην το φέρω σε δύσκολη θέση και για να μην δεις Θοδωρή που δεν τον έχεις ξαναδεί, άστο καλύτερα. Μόνο άμα είναι σε κανένα ελεγχόμενο χώρο, πουθενά safe, που ξέρουμε τι γίνεται, μόνο έτσι. Έχει πάρει φωτιά η μονταζιέρα του Γιώτα 6. Πες για Κωστή και τότε. Γεια σου Κωστή και τότε. Θα φορέσει η ράσα. Καμάν. Ρε φίλε, ξέρεις τι παίζει με τον Dressvlog. Ο Dressvlog έχει κάμια 5 χρόνια που έχει κάνει αίτηση για παπάς. Νομίζω έχει σπουδάσει θεολογία. Και έχει 5 χρόνια που έχει κάνει αίτηση. Και του λέω ρε φίλε, τι γίνεται με αυτό, μου λέει ακόμη περιμένω. Θες, του λέω να πας, ναι, μου λέει θέλω να μπω κανονικά. Αλλά μου λέει ρε εσύ, έκανα την αίτηση για να μπω σαν έγαμος παπάς, δηλαδή σαν παντρεμένος. Ωραία, του λέω και γιατί δεν τα αλλάζεις. Μου λέει πρέπει να βρω την κατάλληλη και μετά θα μπω. Εκεί του λέει ρε Γιωργάρα, άμα δεν βρεις την κατάλληλη, δεν θα μπω. Του λέω, άμα είναι άλλαξε την αίτηση και κάνε αίτηση χωρίς να χρειάζεται να σε. Δεν μπορείς να γίνεις παπάς, δηλαδή, άμα είσαι άγαμος, άμα δεν είσαι παντρεμένος. Δεν γίνεται. Καταλαβαίνω πόσο λες Θεό, εγώ έτσι κάνω, με πειράζουν. Ναι, φίλε, ναι. Ξεκίνα όλοι φάνε. Δεν σου έφυγε να τα ξαναβρεις. Αν μου ζητήσουν δημόσια συγγνώμη και πούνε ήμασταν βλάκες εκεί και εκεί, ναι. Α, καλά κρασιά. Κάνε με θέμικο.
Εστίαση, μεγάλο σχολείο, ρώτα και την κοπέλα πίσω να σε πει καλύτερα από κάποιον που χορεύει δίπλα στο χορό. Καλά, γενικά η εστίαση είναι μεγάλο σχολείο. Εγώ έχω κάνει σέρβις, έχω κάνει κουζίνα. Καλά, όταν κάνει σέρβις εννοείται έχει κάνει και λάτζα και αυτά. Βασικά στην εστίαση έχω κάνει όλα τα πόστα. Delivery, τα έχω κάνει όλα τα πόστα. Μεγάλο σχολείο η εστίαση. Πολλά πράγματα μαθαίνεις. Εκτιμάς πράγματα που δεν σου πέρναγαν από το μυαλό ότι υπάρχουν. Μπορεί να γίνει, αλλά θέλει να βρει την παπαδιά. Που βγήκες με τέτοιο καιρό. Τι να κάνουμε, ρε σερ, είμαστε εδώ πέρα πιστοί στο content creating. Τι να κάνουμε, με ζέστη, με βροχή, με κρύο. Ο Τέος θα είναι εδώ με το γιαταγάνι όρθιο να βαράει πρέσα στα live stream. Στην υγεία σας, άτομα. Τι να σου θυμίσω, να σου θυμίσω χειμώνα, με αδιάβροχα να κόβω βόλτες όλη την πόλη, να κάνω 13ωρο stream, πάμε όλες τις στάσεις του μετρό με τα πόδια, γιατί δεν έπιανε το ίντερνετ στο μετρό κάτω. Καλοκαίρι με 40 βαθμούς, να λιώνει το κορμί, η λύση είναι μία, πάτε παραλία γιατί εγώ δεν πρόκειται να πάω. Είμαστε πιστοί εδώ πέρα, σκυλιά του πολέμου. Τι να κάνουμε. Αυτά είναι πλάνα. Ποια πλάνα ρε φίλε, τι πλάνα, τι λέτε, τι πλάνα ρε φίλε. Η σερβιτόρα φαίνεται ότι είναι σπρίντερ σίγουρο. Ακόμα εκείνο το μέτρο ήταν τρομερό. Ναι, φίλε, 13ωρο αληθείας ήταν εκείνο. Εντάξει, Διονύση, τώρα καθένας το ήθελε κάνει. Το θυμάμαι με την βροχή. Αδιάβροχο iFood και Volt. Το Volt είναι το μπουφάν. Το αδιάβροχο είναι το iFood. Ναι. Βου, είναι τρέλα τα αεροπλάνα. Άσε τι πασαρέλα όμπισε. Α, από πίσω μου γίνονται πράγματα που εγώ δεν τα βλέπω καν. Α, κατάλαβα. Εγώ δεν βλέπω τίποτα. Ναι. Τι να κάνω ρε φίλε. Έτσι είναι το content creating. Απαιτεί θυσίες. Μπορεί να τα έχεις δίπλα σου, να μην τα παίρνεις πρέφα. Εντάξει. Άμα τα απολαμβάνετε εσείς, εμένα μου φτάνει. Καλό είναι να είσαι συγκεντρωμένος σε αυτά που θες να κάνεις. Με Πάνο Ντέντ πιστεύεις ότι θα κάνεις ένα ωραίο live. Κοίταξε, ο Πάνος Ντέντ ρε φίλε με είχε καλέσει όταν είχαν βγάλει την ταινία. Εγώ το σεβάστηκα, πήγα στην ταινία. Φαντάσου ότι είχα πάει να γυρίσω το βίντεο στην καντίνα Maverick. Όσοι θυμάσαι πριν από 3-4 μήνες. Σκάω μύτη στο σινεμά που είναι στο Κόσμος. Πού ήταν, ναι, στο Κόσμος. Φίλε, φαντάσου ότι ήμουνα μέσα στην πίχλα, βρωμοκόπαγα φαγητό από την κορυφή μέχρι τα νύχια γιατί είχα πάει στην καντίνα. Ξέρεις, όταν πάω στην καντίνα μπαίνω και μέσα, τραβάω πλάνα και όλο αυτό είχε μυρίσει. Θυμάμαι ήμουνα με 3-4 ώρες ύπνο, δηλαδή είχα πάει πρωί δουλειά, μετά εκεί, μετά. Ήμουνα κομμάτια, είχα πάει καπάκια από βίντεο. Παίζει να έφτασα κάνα 5 λεπτό αφού είχε ξεκινήσει η ταινία. Και με το που ακουμπάω στην καρέκλα και κάθομαι να δω την ταινία, αρχίζω να νιώθω το κάθε βλέφαρο 5 κιλά το καθένα. Κάνω μία έτσι και με το που αντιλαμβάνομαι τον εαυτό μου να κάνει. Ξέρεις, με το που αντιλαμβάνομαι το. Κατευθείαν έτσι. Δηλαδή, εγώ την ταινία την είδα αποσπασματικά. Έβλεπα 40 δεύτερα, 30 δεύτερα. Relax. 40 δεύτερα ταινία, 30 δεύτερα. Αυτό ήτανε, να ξέρετε. Το θυμάμαι το story της ταινίας βέβαια, ναι. Τι έχω γνώμη για Θήβα. Θήβα ρε φίλε, επειδή είχα κάνει βασική εκπαίδευση εκεί, όταν έφτασα Θήβα λέω, πού ήρθα, Ελλάδα είναι εδώ. Ελληνικά δεν άκουγες. Μία πόλη χωρίς κανένα μαγαζί που να πεις ότι θα σου κεντρήσει ενδιαφέρον ή κάτι τέτοιο. Ναι, είναι καθαρά για επαγγελματικούς λόγους. Τι μαθαίνεις στο σέρβις, ποιο σέρβις. Σήμερα είσαι διασταύρωση Matt Damon με Λάμπρο Κωνσταντάρα. Τι είπε ο άνθρωπος, μπράβο του. Γεια σου Αργαλιστή. Matt Damon με Λάμπρο Κωνσταντάρα. Matt Damon. Άντε το Matt Damon να το δεχτώ. Ο Κωνσταντάρας που κολλάει. Ο Κωνσταντάρας ήταν ψηλός, αγέροχος. Είχε και ένα μικρό μπιφτέκι στο κεφάλι. Τι σχέση έχω με τον Κωνσταντάρα. Η ταινία ήταν όνειρο. Καλά, ναι. 40 βαθμοί που είναι η μηχανή. Τραγουδάρα για Τζόρνταν. Περιμένω να τελειώσει η σεζόν
να σε βλέπω με τη γυναικάρα μου άνετα Τέο. Γεια σου Διονύση, άντε σε λίγο τελειώνει. Τι σε λίγο, η σεζόν Οκτώβρη τελειώνει. Ναι, περαστικά. Ρίπ το μάγκα μου. Θα γουσάρεις να κάνεις ένα stream μαζί με Red Dragon. Τι να γουσάρω ρε φίλε να κάνω με το Red Dragon. Τι stream να κάνω με το Red Dragon. Να αφήσω την κάμερα ανοιχτή και να αυτοικανοποιείται. Να μου λέει την ίδια κασέτα 100 φορές σε 10 λεπτά. Τι stream να κάνεις με το Red Dragon. Μην τα ανοίξω. Και το καλύτερο είναι να κοιμάσαι. Κοίταξε, εγώ τώρα που είναι καλοκαίρι, θα σου πω το εξής. Τα περισσότερα βράδια, όλη η θύβα πήρατε κέντρο τη φάση. Ναι. Και στα μάγουλα μπιφτέκια έβαζε ο Λαμπρού. Τι είπες αγορίνα, τι είπε. Εγώ φίλε το βράδυ, σαν ειλικρίνεια, μεταξύ μας ειλικρίνεια. Τα περισσότερα βράδια φοράω μόνο το άρωμά μου. Πώς το είπα, καλά το είπα. Πώς λέμε όταν πάμε να βρούμε καμιά κοπέλα και σε ρωτάει πού είσαι, τι κάνεις και της λες είμαι σπίτι μου, φοράω το άρωμά μου και σε σκέφτομαι, ναι κάπως έτσι. Φοράω μόνο το άρωμά μου. Αλλά είναι κάποιες βραδιές που με πιάνουν κάποιες σκέψεις και άμα την ώρα που κοιμάσαι έρθει κάποιο έντομο και πάει να βρει μία τρύπα από τη ροδέλα πίσω και κάνει καμιά εισγορή, παύλα εισγορή σε διαδικό σύστημα και την ώρα που κοιμάσαι μπει μέσα, τι γίνεται. Και κάτι άκυρα βράδια σκέφτομαι αυτά και πάω και φοράω μποξεράκι. Δεν ξέρω αν σας έχει περάσει και σας από το μυαλό ποτέ αυτό, αλλά σε γενικές γραμμές, ναι, όσο λιγότερο τόσο το καλύτερο. 2-0 Παναθηναϊκός και Βαζελίνη ρε άνθρωποι. Και άμα Τέο γίνει σεισμός, θα βγει με το Παλαμάρ. Εντάξει ρε φίλε, εκείνη τη στιγμή κάτι θα βάλεις, ναι. Για άμα γίνει κανένας δυνατός. Μη. Ο Κινομάλα χώρι. Ποια Κινομάλα, τι λέτε. Πού πιστεύετε ότι θα φτάσει αυτό που γίνεται με τους ψηφικάδες. Πού να φτάσει, φίλε, πουθενά. Κάνε live μόνος, σε παρακαλώ, βαρεθήκαμε. Άβα, έχω κάνει live στην Ομόνια όταν είχα πάει Αθήνα. Εντάξει, το έκανα και τα memes, δεν ξετρελάθηκα, αλλά ναι, όταν πάω Αθήνα, ρε φίλε, τα ίδια θα κάνω. Maverick το κουνούπι. Μετά φύζηξε ο Δράκος. Έχεις τρίχα, μη φοβάσαι. Και ποιος σου λέει εσένα ότι αυτή δεν θα είναι καμιά τριχομονάδα. Τι ώρα κοιμάσαι το βράδυ, γιατί αυτό με τα έντομα δεν παλεύεται. Κοίταξε, εγώ υπό φυσιολογικές συνθήκες επιδιώκω 12 με 1 να είμαι ξαπλωμένος. Ξαπλώνεις, βάζεις κάτι να παίζει, μια ταινιούλα, ένα live stream, ένα βίντεο, κάτι. Υπολογίζεις κανένα μισάωράκι, ξέρεις, σιγά σιγά να έχεις οδεύσει στην αγκαλιά του Μορφέα. Τώρα, ας πούμε, όταν κάνω live stream, πες είναι 11.30 ώρα. Έστω ότι το live stream το κλείσω 12. Μέχρι να πάω σπίτι, από την υπερένταση, από αυτό, από το ένα, από το άλλο. 2-2,5, εκεί, 2-2,5. Πες γεια σου Χάκη, γεια σου Χάκη. Τι βλέπει το stream, γεια σου Χάκη. Τι βάλει για δήμαρχος Θεσσαλονίκης και Γιαννέλης δήμαρχος Αθηνών. Γιάννη θύρα 7, ξέρεις το θέμα. Χάκη σταματά με το κουμπάς. Γιάννη θύρα 7, ξέρεις το θέμα. Αν κατέβω υποψήφιος στην πολιτική και πω αυτά που θέλω με το όνομά τους, μου δίνω μία εβδομάδα ζωής. Όχι γιατί θα πω κάτι με ανήθικο τρόπο, γιατί θα πω την αλήθεια. Μου δίνω μία εβδομάδα ζωής. Θα κατέβω υποψήφιος, θα ξεκινάω να μιλάω και μετά από μία εβδομάδα θα διαβάζεις στο πρώτο θέμα υποψήφιος, αγνοείται η τύχη του. Γεια σου Τζόργο, πότε θα έρθεις Γιάννενα. Γεια σου Γάκη, μιλάω και με τους Άσιο Άννα, μήπως κάνουμε κανένα σκηνικό. Ζήστε τον Γιαννέλη για 24 ώρες. Θέλω ξανά μόνο να δούμε λίγο τους ξένους. Τι εννοείς να δούμε ρε φίλε, Χάκη σ' αγαπάμε. Τι βλέπει ο Χάκη το stream. Τώρα τρολάρετε ρε ή λέτε αλήθεια. Χάκη Pixels. Όχι ρε, δεν το βλέπει. Τι λέτε βλακίες. Τσιμπήσατε και εσείς το τυράκι. Μόλις βγήκε. Οκ.
Ακριβώς τα ίδια λόγια έχουν πει όλοι οι πολιτικοί όλων των εποχών πριν εκλεγούν πρώτη φορά στη ζωή τους. Βιβέρε, καλό μου παιδί. Μιλάς με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει κοινωνική συνείδηση εδώ και 13 χρόνια. Τα προηγούμενα χρόνια ήμουνα ενεργά πολιτικοποιημένος, πρόσεξε, δεν ήμουνα κομματικοποιημένος, πολιτικοποιημένος. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το γεγονός ότι όσες πορείες γίνανε για τα Τέμπη, εγώ πήγαινα, έκανα live stream, είπα τα πράγματα με το όνομά τους και όποιο θέμα επίκαιρο γίνεται, εγώ βγαίνω και λέω τα πράγματα με το όνομά τους. Τη στιγμή που έχω μία εξαρτώμενη σχέση με αυτούς και αυτοί σαν επιβράβευση με έχουν βάλει στην άκρη, δεν είμαι βουνό μου σαν και τους υπόλοιπους. Θέλει πολλά κιλά μέζεα στην Ελλάδα του σήμερα να έχεις εξαρτώμενη σχέση με αυτούς και χωρίς να φοβάσαι τίποτα να βγαίνεις και να τα λες τα πράγματα με το όνομά τους. Ό,τι κατάλαβες, κατάλαβες. Αλλά χωρίς να θέλω να περιαυτολογήσω, τα κιλά μέζιας που διαθέτω στην κάθε μου μπάλα, γι' αυτό, αν ποτέ εξαφανιστώ, χάρηκα που σας γνώρισα. Και εγώ χωρίς σεξ δεν κοιμάμαι. Παίξει μια αυτοικανοποίηση, ρε φίλε. Καλά θα εξαφανίσουν, Χρήστο, τι λες καλό μου παιδί. Η άλλη είναι εισαγγελέας και εξαφανίστηκε ο γιος της. Μακάρι η Ευρωπαϊκή Ένωση να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Μακάρι. Το ξέρεις ότι αν αγόραζε από σκρό, τι είναι αυτό. Δεν θα πας με λεμόνι. Όχι, δεν έχω μιλήσει. Τι έπαιζε καμιά ιστορία συνδικαλισμού. Τώρα σώδικες. Τι σώδικα ρε φίλε. Όχι, δεν είμαι με κανένα κόμμα, τσάτ, δεν είμαι με κανένα κόμμα. Τι σώθηκες ρε φίλε. Άμα δεν κάνουν κάτι αυτοί, δεν υπάρχει μετά άλλη ελπίδα. Μετά το χάος. Πιο πάνω δεν έχει κάποιον. Όχι, εκείνο το μέτρο ήταν... Α, κάτσε, πήγα πιο πάνω. Καλησπέρα, γεια σου Δήμο, καλά εσύ. Τι μου λες ιστορίες για αγρίους. Εντάξει, Άρο, κατάλαβες σου λέω. Ζω για την ημέρα πραγματικά που θα έχω την ελευθερία λόγου ό,τι έχω ζήσει τα τελευταία 16-17 χρόνια να μπορώ να τα πω δημόσια. Τα πράγματα που έχω δει και τα πράγματα που έχω ζήσει. Δεν ξέρω πότε θα είναι αυτή η μέρα. Αλλά φίλε, θα τη γουστάρω τόσο πολύ εκείνη την ημέρα. Καλησπέρα σε όλους. Γιατί τους πιτσιρικάδες δεν πας νομικά. Τι εννοείς, ένα πιτσιρικά από ένα σκηνικό που έχει γίνει, κάλεσε 100, ήρθε, το συνέλαβε, έγινε δικογραφία. Όταν γίνει το δικαστήριο, σου πω. Θα κάνουμε κανένα βίντεο, Γιάννενα. Μη. Δεν θα έρθει ποτέ αυτή η μέρα. Αυτό θα είναι μεγάλο βίντεο. Και τον δημοσιογράφο. Καλά, Γιάννη, εντάξει, εγώ δεν θα σου πω ρε φίλε ακριβή στοιχεία. Εγώ θα σου πω αυτά που έχω ζήσει και έχω δει με τα μάτια μου. Τα έχω δει και τα έχω ζήσει, δεν μου τα έχουν πει άλλοι. Γιατί τα λέω. Ναι.
Δεν πρόκειται να πω τίποτα. Δεν πρόκειται να πω τίποτα. Γιατί τα λέω ρε φίλε, αφού ξέρω ότι κάθε φορά που λέω κάτι τέτοιο μου έρχεται εκατοστάρικο. Ναι, θα πεις σε IRL από Γρυλανδία. Άμα είναι άρο να χρειάζεται να είμαστε σε Γρυλανδία για να τα πούμε ελεύθερα. Θα πάμε τα μισονύχτια τσάρκα. Κάτσε να δούμε σιγά σιγά πώς θα πάει. Και τίποτα μην πεις, νομίζω τα ξέρουμε. Ναι, Αφροδίτη. Άλλο είναι άκουσα μου είπανε μπορεί. Και άλλο είναι να σου μεταφέρω βιώματα και εμπειρίες. Δεν ασχολούμαι με κόμματα, τσάτ. Μη μου λέτε είσαι το ένα, είσαι το άλλο. Δεν ασχολούμαι με κόμματα. Γιάννη Θήρα 7, αυτό που λες είναι τίποτα, να ξέρεις. Τίποτα. Όλοι like και subscribe now. Να είσαι καλά ρε Δήμο. Ρε Τάταρη, με το Σικέλη θα στα βγάζουμε. Τι εννοείς ρε φίλε. Τι εννοείς με το Σικέλη. Εγώ, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κάνω IRL live. Οποιοςδήποτε θέλει να με ψάξει, ξέρει σε πραγματικό χρόνο που είμαι και το τι κάνω. Όταν είναι να τα πω, θα είναι με τη μορφή του βίντεο. Αλλά θα έχω διασφαλίσει ότι εγώ δεν θα χρήζω κανενός κινδύνου. Θα το έχω διασφαλίσει πρώτα και θα είναι με τη μορφή του βίντεο, όχι live stream. Ναι. Δεν λέμε. Θεωρεί δεν υπάρχει περίπτωση σε ζωή μου άνθρωπος να ασχολείται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα με κόμματα. Μην το λες. Ξέρεις πόσοι ασχολούνται. Ξέρεις πόσοι 40άριδες, 50άριδες, 60άριδες, 70άριδες είναι σπίτι και ό,τι τους πει ο Ευαγγελάτος το καταπίνουν αμάσιτο. Αυτοί οι φίλοι διαμορφώνουν εκλογικό αποτέλεσμα, μην το λες. Πάμε like και sub για συνταρακτικές αποκαλύψεις. Ισχύει καλά τα λέει ο Άρου. Πότε θα κάνεις βίντεο με όλο το setup του και λεπτομέρειες. Ξέρεις το θέμα ρε Γιώργο, ότι ακόμη δεν έχω καταλήξει στο τι setup θέλω να έχω. Όχι γιατί δεν ξέρω, γιατί προσπαθώ να βρω ποιο είναι το πιο λειτουργικό με το budget που έχω. Εμένα αν ερχόσουν και μου έλεγες Θεό, πάρε 30k, πάρε 30k, πάρτα. Ξέρω ποιο setup θα σου πάρω, που αυτή τη στιγμή είναι το νούμερο 1 παγκοσμίως. Αλλά με το budget που έχω, συνέχεια πειραματίζομαι για να προσπαθώ να το βελτιώσω. Δηλαδή, ας πούμε, πήρα το ρουτεράκι. Μαζί με το ρουτεράκι πήγα σε ειδικό μάστορα που ασχολείται με VHF και συχνότητες να μου φτιάξει 2 κεραίες για ενίσχυση σήματος που εν τέλει κεραίες. Η ενίσχυση σήματος που δίνουν είναι αμελητές. Πάνε 40 ευρώ. Πήρα Samsung τηλέφωνο, μήπως τριμάρει καλύτερα, ρίπ το μάγκα μου. Πειραματίζομαι, δεν είναι κάτι στάνταρ. Και στο ποτό σε ο πάγος. Εντάξει, καλά είναι. Ευαγγελάτος εγγύηση. Άμα κάνω ένα βίντεο communication με τις καλύτερες στιγμές, με καλή πρόθεση, Τάσο, τι πρόβλημα να έχω, ρε φίλε. Το μισό διαδίκτυο. Τώρα δεν σου λέω για να σου παίξω κάποιος, αλλά σου λέω γιατί είναι η αλήθεια. Άντε, δεν σου πω το μισό. Το 30% αυτή τη στιγμή του ελληνικού content creating κάνει νούμερα με την πάρτι μου. Δηλαδή, είσαι content creator στο YouTube που δεν έχεις φαντασία και προσωπικότητα. Κάνεις δράμα μετέωστη. Πετυχημένη συνταγή. Είσαι TikToker που κάνεις live stream, πρώην κοπέλα γνωστού streamer που ήταν πίσω από τα κάγκελα και βγάζεις τα ψυχολογικά σου στο διαδίκτυο. Κάνεις react στα βίντεά μου και βγάζεις hate. Πετυχημένη συνταγή. Τι να σου λέω τώρα, θες να σου περιγράψω κι άλλους. Άμα δεν έχεις φαντασία ή άμα δεν μπορείς να παράγεις ο ίδιος content creator, κράζεις θέωστη και βαράς νούμερα. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Απλά, άμα είσαι λίγο έξυπνος, το κάνεις στο YouTube, γιατί το YouTube με τα views σου αφήνει και ένα χαρτζηλίκι. Γιατί δεν αναγνωρίζεις ποτέ κανένα λάθος. Ποιος είπε ότι δεν έχω αναγνωρίσει κανένα λάθος. Το άμα έχω αναγνωρίσει κάποιο λάθος μου ή όχι, το λάθος είναι για να γινόμαστε καλύτεροι. Το θέμα ποιο είναι, ότι το λάθος όταν γίνεται να το αντιλαμβάνομαι εγώ για να γίνω καλύτερος ή να χρειάζεται να απολογούμε 15.000 φορές για το ίδιο πράγμα και θέλει σε κάθε stream να σου λέω έκανα λάθος εκεί. Αυτό δεν έχει λογική. Το θέμα είναι όταν κάνεις λάθος,
το αξιοποιείς προς όφελός σου για να γίνεις καλύτερος. Το λάθος δεν είναι ότι το κάνεις εσκεμμένα ή ξέρω εγώ με κακή πρόθεση. Έκανες λάθος, έκανες βλακεία, τελείωσε. Ναι. Το θέμα είναι να γίνεις καλύτερος από το λάθος. Αυτό είναι το συμπέρασμα της ημέρας. Ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη είπε ότι η ελληνική είναι πιο καθαρή. Και ρωτήσαν εντός όλων. Θέλεις των μισών ή όλων? Και απάντησε ως όλων με ανοιχτών. Όλων. Ρεξικολίστε, αλλάξει ήδη. Καταδείξει επιδημία γνωστή και άγνωστοι YouTuber να μιλάνε για δέωση με σκοπό την κονόμα. Πουλάει πάρα πολύ ο Τέο και δεν το εκμεταλλεύονται. Ρε φίλε, άκου λίγο να σου πω. Εγώ προσωπικά δεν έκανε κανένα λάθος, διότι. Gman Box Boy, ευχαριστώ πολύ, ρε φίλε. Έχω κάνει κι εγώ λάθη. Απλά το θέμα ποιο είναι? Ότι τα λάθη είναι για να γινόμαστε καλύτεροι. Άμα είναι εγώ να ανοίγω κάθε stream και σε κάθε stream που ανοίγω να πρέπει να λέω στον καθένα έκανα λάθος εκεί, δεν έχει νόημα. Το θέμα είναι τα λάθη να τα παραδέχεσαι. Εκείνο το θέμα. Και να τα αξιοποιείς προς όφελος. Και ο ένας μπορεί να ζήσει αξιοπρεπώς. Όχι. Γεια σου Νικόλαε. Πες τα 5 μεγαλύτερα λάθη που έχεις κάνει ever. Ελιών, 2,5 ευρουλάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Ελιών. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε. 5 μεγαλύτερα λάθη που έχω κάνει ever. Εννοείς on stream ή γενικά στη ζωή μου, για να καταλάβω λίγο τι θες να πεις. Και εγώ πήγε σε μένα και άμα... καλά, τι λες ρε φίλε, τη δουλειά τους κάνουν τα κορίτσια, τι λες. Θα κάνεις κανένα live με νερέα. Άμα πάω Αθήνα με το καλό, ναι, γενικά. Γενικά. Ένα λάθος που έχω κάνει από τα πιο σημαντικά της ζωής μου είναι, εγώ γενικά να ξέρετε είμαι ορφανός από πατέρα. Όταν ήμουν 3 μηνών πέθανε σε τροχαίο ατύχημα. Και η μητέρα μου κλήθηκε να μεγαλώσει εμένα που ήμουν 3 μηνών, τον ένα μου τον αδερφό που ήταν 8 ετών και τον άλλο μου τον αδερφό που ήταν 10 ετών. Φαντάσου ότι για να καταφέρει να μας μεγαλώσει σωστά, μέχρι να ενηλικιωθούμε, το τι είναι προσωπική ζωή με το σταγονόμετρο. Δεν ήξερε τι είναι προσωπική ζωή και προσωπική καλοπέραση. Υπήρξε μία διετία, τριετία όντας πιτσιρικάς που την ταλαιπώρησα πάρα πολύ. Την ταλαιπώρησα όχι σε φάση πλακωνόμουνα ή δεν διάβαζα ή έκανα απουσίες ή τέτοια. Την ταλαιπώρησα γνωρίζω ρε παιδί μου. Στο σπίτι, ξέρεις, ή με βλακίες δικές μου, ή με χαζές σκέψεις, ή με χαζές πράξεις. Μεγαλώνοντας ρε φίλε, όταν αντιλήφθηκα τι εστί να μεγαλώνεις 3 παιδιά, προφανώς καταλαβαίνεις το τι λακαμάς σου μικρό. Δηλαδή ήταν μια διετία, τριετία που την ταλαιπώρησα πάρα πολύ. Λογικό όλα τα παιδιά περνάνε φάση. Ναι, εντάξει, εγώ σου λέω από μεριάς μου ρε φίλε, ποιο είναι αυτό το λάθος. Μάνα με 200 κιλά μέζια. Ναι, Θωμά, ναι. Λάθος. Γενικά στη ζωή μου, επειδή είμαι εξωστρεφής, δηλαδή αυτό που σκέφτομαι το δίνω, δεν έχω. Επειδή είμαι εγώ έτσι, έχοντας σαν δεδομένο ότι και άλλοι είναι έτσι, έχω βγάλει λάθος συμπεράσματα για ανθρώπους με αποτέλεσμα να φάω τα μούτρα μου. Πολλές φορές. Είτε στον ερωτικό τομέα, είτε στο φιλικό τομέα, είτε στον επαγγελματικό τομέα. Δηλαδή, μέχρι να φτάσω στο σημείο να μπορώ να κρατάω πισινή, να σκέφτομαι δηλαδή το κακό σενάριο και να κρατιέμαι λίγο να κρατάω μια πισινή, έχω φάει πολλές φορές τα μούτρα μου. Γιατί θεωρούσα ότι επειδή εγώ είμαι εξωστρεφής και όλα είναι χαβαλέ και όλα έτσι, ότι όλοι είναι έτσι. Και εν τέλει, μετά από χρόνια έχω καταλάβει ότι γενικότερα στον κόσμο υπάρχει πολύ καλοσύνη, αλλά υπάρχει πολύ κουτοπονηριά, πολύ κακία, πολύ τοξικότητα. Γενικότερα υπάρχουν όλα, αλλά εγώ δεν είχα ανακαλύψει την άλλη πλευρά. Σπουδές στη ζωή
Αυτοί μιλάνε χωρίς να ξέρουν γι' αυτό είναι αληθινό. Να είσαι καλά, ρε Τζιμ. Σε διπλό σου μεθαίνει κορ. Είπε αξιέπαινη μητέρα, να είσαι καλά. Χάκι έμπαινε και δεν έβγαινα. Του είπα. Λάθος. Άλλο λάθος. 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 Ρε φίλε, τώρα είναι και κάποια πράγματα που θυμάμαι τα οποία δεν λέγονται γιατί εμπλέκονται και άλλοι άνθρωποι. Κοίτα, θα σου πω ρε φίλε, κέρατο δεν έχω ρίξει. Ποτέ. Όταν θες να έχεις εμπιστοσύνη στον άλλον, πρέπει να έχει αυτό σε σένα. Άλλο το αν έχουν φάει. Σε φιλία έχω κάνει λακαμία, αλλά ήταν υπό την επίρρεια μέθης. Δεν δικαιολογείται, το ξέρω, απλά το βάζω σαν ελαφρυντικό. Έχω κάνει μια φορά λακαμία σε φιλία. Άλλο λάθος. Θα σκεφτώ πού θα πάει. Μου έχει κολλήσει η φράση κόλπα ιστορία. Εντάξει, φίλε, είναι... Λες, πάμε κέντρο Σαλούγκας, έτσι σχέδιο. Τα περικλείς όλα. Μπορεί να είναι φαΐ, μπορεί να είναι ποτό, μπορεί να είναι καφές, μπορεί να είναι βόλτα, μπορεί να είναι για μασάζ, μπορεί να είναι για happy ending, μπορεί να είναι σε καλή ώρα. Όταν λες κόλπα ιστορίες, καταλαβαίνει ο άλλος. Αν είναι και λίγο τσάχμινο Καραγαλιάρης, το πιάνει κατευθείαν το νόημα. Το ποτάκι ξέχασες. Εντάξει, σου είπα. Καϊπηρίνια, ναι, δεν τρελαίνομαι. Απλά το πήρα για τη φάση. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην κάνει λάθη. Ναι, απλά σου λέω προσπαθώ να τα θυμηθώ και για να σας πω. Τι θα σκεφτόσουν να πας ποτέ με το ίδιο φίλο. Ρε φίλε, κοίταξε. Όσο όλα τα άκρα όλα τα άκρα παύλα μέρη του σώματός μου αιματώνονται πλήρως και είναι λειτουργικά 100%, δεν σκέφτομαι τέτοια πράγματα. Άμα μετά στα 50, 60, 70 πάω σε κανένα ουρολόγο και μου πει η υπερπλασία σε λίγο θα φτάσει στο γόνατο, πρέπει να το αφαιρέσουμε και μετά την αφαίρεση του προστάτη η ανύψωση δεν επιτυχάνεται με καμία γνωστή μέθοδο, εκεί τι να σου πω ρε φίλε, μπορεί να δοκιμάσω και τη ραλή και να δω πως είναι η γλύκα όταν σε χαϊδεύουν από πίσω. Αλλά προς το παρόν ρε φίλε, αφού όλα δουλεύουν κομπλέ, τι σχέση έχεις με τα αδέρφια σου, νορμάλ. Θα ξαπλώνεις με παππούδες. Άμα είμαι παππούς εγώ ρε φίλε, άρο, θα ξαπλώνω με συνομιλικούς μου. Τι είπα. Δεν είπες σημαντικό λάθος απ' όλα την αγορά του Σάρζον. Ισχύει, Έλιον, ισχύει. Αν και θα του δώσω 2-3 ευκαιρίες ακόμη, αλλά ισχύει. Παίζει να είναι και αυτό από τα πιο. Πόσο καιρό έχει να ξεδιπλωθεί σε παρεφερή αθλήματα. Παρεφερή αθλήματα. Τι μήνα έχουμε, Ιούνιο, Μάιο, Απρίλιο, Μάρτιο, Φεβρουάριο, Γενάρη. Όχι, πλακίτσα, εντάξει, πλακίτσα. Μπακαλίστηκα, δεν θυμάμαι ημερομηνίες. Γύρω στο τριβδόμαδο μήνα εκεί. Δεν μη σ' ακούει η κοπέλα. Τι να πούμε ρε φίλε, να πούμε ψέματα. Άνθρωποι δεν ήμανε. Άνθρωποι. Αν δεν προσπαθείς να ξελιβείς να βρεις τον τρόπο σε παρεφερή αθλήματα, ρε φίλε, ξέρεις το θέμα. Άλλο είναι on stream και άλλο είναι off stream. Δηλαδή τώρα εγώ φαντάσου, άμα θέλω να πάω να μιλήσω με μια κοπέλα και έχω stream και προφανώς τώρα για να έχω τρίποδα, κινητό, φώτα και όλα αυτά, αντιλαμβάνεται και η ίδια ότι έχω stream. Δεν μπορεί να είναι η ίδια συμπεριφορά της και η ίδια συμπεριφορά μου, γνωρίζοντας και οι δύο ότι έχω stream και ότι μπορεί να την παρακολουθεί έστω ένα άτομο εκτός από εμάς τους δύο. Αντικειμενικά δεν μπορεί να είναι η ίδια συμπεριφορά. Τώρα, αν κανείς από εσάς με έχει γνωρίσει στο παρελθόν ή θα με γνωρίσει στο μέλλον και δει πώς παίζω μπαλίτσα off-stream, εκεί πέρα είναι για να κρατάς σημειώσεις. Πώς έλεγε ο Αλέφαντος, θα παίξουμε σήμερα 3-5-2 με 3 στόπερ, 2 εξάρια, ένα δημιουργικό οχτάρι, 2 φουλμπακάρες
και 2 κολόνες μπροστά, 9 για να φεύγουν φωτιά, να τα απαστελώνουν, ό,τι σου λέω. Ναι, εκείνη για να κρατάς σημειώσεις. Τώρα on stream, ρε φίλε, είναι περιορισμένα τα πράγματα, κατάλαβες. Αλλιώς είναι με stream. Καλά, ναι, εννοείται, ρε φίλε. Καλησπέρα στο Δημήτρη. Γεια σου Δημήτρη, γεια σου Φωτεινή, τα φιλιά μου. Σήμερα εμφανίστηκα στο live σου. Στο βάθος, ίσως. Σιγά ρε Φάνη, σιγά. Πού εμφανίστηκες? Στον Πρεντεντέρι, για συντρέμει. Ριπ, collab με famous. W Καραφλό. Πώς παίζεις off stream? Ρε φίλε, άκουσα με λίγο. Δεν υπάρχει καλύτερο play από το να είσαι χαλαρός, να είσαι ο εαυτός σου και απλά να πας να μιλήσεις. Ξέρω, θα ακούσεις. Πρώτη ατάκα προσεγγίσματος είναι να την πεις ζαχαροπλάστης, ήταν ο πατέρας σου. Ναι. Χαλαρός. Χιούμορ, να μην τρέπεζε, απλά πας και μιλάς. Απλά η φάση ποια είναι? Πρώτα, ας πούμε, πριν πας να μιλήσεις, πρέπει να έχεις παίξει μπαλίτσα και λίγο με τα μάτια. Να έχεις πάρει ένα feedback. Ρε φίλε, κάτσε λίγο να βολιδοσκοπήσω. Με παίρνει, δεν με παίρνει? Βλέπεις ότι παίζεις με τα μάτια. Υπάρχει eye contact. Παίρνεις τα σήματα. Πώς είναι τα σήματα Morse? Σου λέει, παίρνεις τα σήματα Morse. Δίνεις σήματα Morse. Είναι κομπλέ. Παίρνεις το ποτάκι σου, πας, κάθεσαι και την κάνεις καλησπέρα. Όχι, εντάξει, μην το κάνεις αυτό, θα φας ξύλο. Πας, κάθεσαι, καλησπέρα, ενοχλώ, μπορώ να καθίσω. Ανθρώπινα, λογικά, ξέρεις. Παίζεις μπαλίτσα, μιλάς, με χιούμορ, με χαβαλέ, ακομπλεξάριστος να είσαι, να είσαι ο εαυτός σου. Κάνε μας tutorial. Τι έχεις υπάρξει φορά που γούσταρες κάποιον και δεν έκανες ποτέ κίνηση? Όχι, στα τέτοια μου. Να ξέρεις, ποτέ δεν έχασε αυτός που έκανε κίνηση. Πάντα ο χαμένος είναι αυτός που δεν έκανε κίνηση ποτέ. Γιατί αν δεν κάνεις κίνηση, θα σου μείνει απορία τι θα γινόταν εάν. Να κάνεις κίνηση, δύο είναι τα σενάρια. Είναι ή όχι. Ενώ άμα δεν κάνεις, δεν ξέρεις. Τι εντυπώσεις έχει, πες μας. Ρε φίλε Γιώργο, τώρα η συγκεκριμένη κοπέλα που μιλάς είναι παρελθοντικό. Πρέπει να είσαι αυτός. Ναι. Δώσε φυλάκια Σπυριδούλα. Έλενα Βράμ. Καλησπέρα. Συγγνώμη, να κάνω μια ερώτηση. Τώρα, χωρίς να σε φέρω σε δύσκολη θέση, υπάρχει κάποια Σπυριδούλα? Έχει χαιρετίσματα από μία Έλενα Βράμ. Κάνω ένα live στο YouTube και μάλλον σε είδε και ναι. Ναι. Τελικά υπάρχει Σπυριδούλα. Εντάξει, οκ. Εντάξει, τα δώσαμε τα χαιρετίσματα, Έλενα, τα δώσαμε. Ο τολμών πηδά. Όχι, γιατί ο ένας είναι Γερμανία, ο άλλος είναι εδώ Θεσσαλονίκη, τρέχει με δουλειές. Εγώ live stream, βίντεο, κόλπα, ιστορίες, δεν προλαβαίνω πολύ. WTO as always. Ναι ρε φίλε, αυτό τι... Ρε φίλε, αυτό είναι που σου λέω, ότι όμορφα, ωραία, χωρίς να τραπείς. Αυτή είναι η ΣΠΗ. Από Έλενα Βράμ λέει χαιρετίσματα. Αχ, επίσης την Έλενα. Απλά αφού κάτσε τώρα να ακουστείς. Ναι, έλα. Έλενα επίσης. Γεια σου Έλενα, γεια. Όταν μιλάς η γυναίκα της λες τι είπα. Καλά ρε φίλε, εδώ τα λέω on stream, δεν τα πω off stream. Κοίτα, το θέμα είναι ρε φίλε, μη με πιάσει η βλακεία στον εγκέφαλο. Φίλε, θα σου πω ειλικρινά. Έχω πιάσει τον εαυτό μου σε κάτι φάσεις να μιλάω με γυναίκες, να με έχει πιάσει η βλακεία στον εγκέφαλο, αλλά δεν σου λέω να με έχει πιάσει, να με έχει πιάσει τερματισμένα, όχι απλά χαχαχαχούχου. Και να κάνω κάτι ιστορίες, τώρα σου λέω, όχι κέντημα, όχι πλέξιμο, ραφτομηχανή, για τέτοια κέντα σου λέω. Είναι το που θα με βρει. Δηλαδή, άμα είμαι στα καλά μου, έχω πιει και μισό ποτάκι και έχω και ρέντα, ο Μύρου, Ηλιάδα, Οδύσσια, Καβάφης και όλοι αυτοί
είναι σε μια γωνία και παρακολουθούν. Το θέμα είναι κατά πόσο η ευήθεια θα είναι σε μεγάλο ποσοστό στον εγκέφαλο για όχι. Είναι Γερμανία για κανένα stream. Ευχαριστώ. Τίποτα, έλα, τίποτα. Θέλουμε βίντεο με κουμπάρο. Όταν πάω Χαλκίδα θα κάνουμε. Αλλά να πάω πρώτα Χαλκίδα, να δω τα κουμπαράκια μου. Θα μου επιτρέψετε chat. Όταν πάω Χαλκίδα, μία μέρα θα πάρω ρεπό, την άλλη θα κάνω stream. Τη μία μέρα την περάσω με τα κουμπαράκια μου. Έχω να τους δω καιρό, μου έχουν λείψει. Να δω και τους γονείς της κουμπάρας. Να περάσουμε όλοι μαζί οικογενειακά. Και την επόμενη μέρα η Άρελ, εντάξει. Μυθομανής. Εγώ της είπα ότι πάλεψα με κροκόδιλο. Ευχαριστούμε την παρέα. Εγώ ευχαριστώ, ρε φίλε. Εγώ ευχαριστώ. Ρε Άλεξ, τι ρωτάς, ρε φίλε. Δεν ξέρω πόσο χρόνο είσαι, ρε φίλε. Δεν ξέρω. Άντε να ρε, πω επιτρέπεται. Ναι. Άρα ξέρεις το θέμα. Επειδή κάνω ένα stream και μπορεί σε αυτό το stream να συμμετέχουν κάποιοι άλλοι χωρίς να τους ξέρω ή κάτι τέτοιο, δεν μ' αρέσει να σχολιάζω. Αλλά σε γενικές γραμμές, ναι, έχει παρέα. Αυτό που είπα ότι αν δεν μιλάμε σε κοπέλα, απλά δεν ξέρουμε αν θέλει να απλή κουβέντα. Η οικογένεια θα θέλεις να κάνεις. Ναι, ρε Βίκη, αλλά να βρεθεί και κατάλληλη. Τι να κάνω, να πάω να βρω μία, να διάσω φορτίο μέσα, σε ένα χρόνο να χωρίσουμε γιατί δεν ταιριάζουμε και μετά σε 10 χρόνια ο γιος μου ή η κόρη μου να πηγαίνει σε ένα αυτά τα λαμακισμένα, να τραμπουκίζει IRL streamer επειδή βγήκε από προβληματική οικογένεια, ή θα βρεις την κατάλληλη ή τον κατάλληλο για να κάνεις κάτι σωστό ή μη κάνεις τίποτα. Δηλαδή αυτό είναι η μόδα της εποχής. Άντε βρεθήκαμε, άντε όλα καλά, άντε ας βγάλουμε ένα κουτσούβελο και μετά κονομάνει δικηγόροι για τα διαζύγια. Δεν πάει έτσι η δουλειά. Και στην τελική να σου πω κάτι. Τα λεφτά δικά σου είναι. Εξόδεψέ τα σε δικηγόρο, κάνε τι θέλεις. Το παιδί, ρε φίλε, που φέρει στον κόσμο. Τι φταίει το έρμο. Να είναι από χωρισμένους γονείς και να είναι τις 3 μέρες με τον πατέρα, τις 4 με τη μητέρα και να πηγαίνει ξέρω, στο σπίτι της μάνας και η γιαγιά του να του βάζει λόγια για τον πατέρα του, μετά να πηγαίνει στο σπίτι του παππού του, του μπαμπά του πατέρα του να βάζει λόγια για τη μάνα του και να γίνεται όλο αυτό και όλο το παιδί να μεγαλώνει σε μια τοξική κατάσταση. Τι φταίει το παιδί, ρε φίλε, τι φταίει. Και μετά βγαίνουν σαν αυτά τα λαμακισμένα που δεν έχουν ούτε αρχές ούτε αξίες και μου πρίζουν τις μπάλες. Κατάλαβες. Να το κάνεις, αλλά να έχεις βρει το σωστό άνθρωπο. Είτε γυναίκα, είτε άντρας, είτε όπως αλλιώς θέλει να αυτοπροσδιορίζεται. Και ο Τζόρνταν ή Λεμπρόν. Τι κοιτάς πάντα εξωτερική ή εσωτερική. Κοίτα, πάντα κανόνας απαράβατος βλέμμα. Βλέμμα. Ξέρω ότι εμένα το βλέμμα δεν είναι το δυνατό μου χαρτί, γιατί μάγουλα, προγούια, κούτελα σε λίγο θα αποκτήσουν δικό τους κανάλι στο YouTube. Αλλά εμένα προσωπικά μου αρέσει βλέμμα και μετά ο χαρακτήρας. Δηλαδή, επειδή με έχετε ρωτήσει στο παρελθόν, μπορεί να έχει ωραίο βλέμμα, να είναι γαμάτο παιδί και να είναι στέκα πίσω και μπροστά. Δεν με νοιάζει καθόλου. Βλέμμα και να είναι ακομπλεξάριστη με χιούμορ. Δεν πάει να είναι στέκα. Δεν πάει να είναι παιδοβούβαλο. Στο λέω χύμα. Δεν με νοιάζει καθόλου. Challenge, κάνε Tinder IRL. Ελιόν, 2,5 ευρουλάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ρε φίλε, να είσαι καλά. Κάνε Tinder IRL. Δηλαδή τι να κάνω. Να πηγαίνω και να λέω skip, pass, skip, pass, skip. Τι να κάνω. Τι εννοεί στέκα. Εννοώ να είναι αδύνατη, ρε, ναι. Έχει διαφορά το να θες να κάνεις παιδί και να είσαι μπαμπάς από το να είσαι σύζυγος και πατέρας. Γενικά όλο το πακέτο, ναι. Ναι, ρε φίλε, αλλά τι να κάνω, να πηγαίνω σε άγνωστες και χωρίς να τις δείχνω στο stream. Γιατί μπορεί να μην θέλει να φανεί στο stream και πρέπει να το σεβαστώ. Να τη λέω smash or pass, ας πούμε. Εδώ Σαλούγκα έχει επαγγελματικές προοπτικές. Σκέφτομαι να μετακομίσω. Εξαρτάται από πού θα έρθεις. Άμα θες να έρθεις για επαγγελματικές προοπτικές από την Αθήνα, μην κάνεις το λάθος και το κουνήσεις ρούπι από Αθήνα για να έρθεις Θεσσαλονίκη. Εδώ πέρα στον επαγγελματικό τομέα είμαστε δεκαετίες φωτός, έτη φωτός πίσω από την Αθήνα. Άμα είσαι από επαρχία, έλα. Αν και νομίζω στην επαρχία κονομάνε παραπάνω από εδώ, αλλά τέλος πάντων. Βασικά εξαρτάται με το τι επάγγελμα κάνει. Άναψε το σωληνίσχο. Και έχω κάνει stream από το σπίτι σου Μωμέ. Όχι, Ρωμέ, είναι standard bar. Θα είναι διαδρασικό. Ναι, Λιόν, άκου λίγο ποιο είναι το θέμα.
ήμασταν Αμερική που επιτρέπεται ελεύθερα η βιντεογράφηση, παύλα μαγνητοσκόπηση σε δημόσιο χώρο, θα το έκανε 100%. Ξέρεις πόσα μηνύματα λαμβάνω στο Instagram ημερησίως? Φάνηκα στο τάδε stream. Αν μπορείς εκείνο το σημείο σβήσε με. Έκανα έρανα. Τώρα δεν σου δείχνω. Δηλαδή τώρα φαντάσου, ξέρω, κάθεσαι, περνάει ο άλλος από πίσω. Εγώ δεν ξέρω τι περνάει ο άλλος από πίσω. Και λέει, φάνηκα στο stream στο τάδε σημείο, θέλω παρακαλώ πολύ να με σβήσεις, να μην θέλω. Άμα ήμασταν Αμερική, εγώ τώρα αυτή τη στιγμή στο stream θα σου έκανα παπάδες. Ούτε θα πήγαινα στο μαγαζί και θα δείχνα μόνο τα μούτρα μου, ούτε θα είχα αυτό το που θα κάτσω να μην φαίνεται κάποιος, να μην κάνει να μοιράνει. Εγώ φαντάζομαι ότι όταν πάω σε ένα μαγαζί και κάθομαι, το που κάθομαι δεν είναι ότι απλά βρήκα μια καρέκλα και κάθισα. Είναι ότι σκέφτομαι όλα τα σενάρια, μην περάσει κάποιος από πίσω και φανεί και. Άμα ήμασταν Αμερική, άστο. Εντάξει, θέλουμε λίγο να ξεχρονιστούμε ακόμη, θέλουμε. Αυτό βέβαια έχει να κάνει και με την ισχύουσα νομοθεσία. Με ποιο YouTuber δεν θα κάνεις ποτέ τίποτα άμα δεν θέλεις να πεις όνομα. Τι εννοείς? Τον έχω ρίξει ήδη Άγγελο. Σε πρόταση που μου έκανε για πολλά. Που αυτός το είπε δημόσια, εγώ δεν το είπα. Για τους χωρισμένους. Δεν είπα ότι όλοι οι χωρισμένοι γονείς βγάζουν προβληματικά παιδιά. Μην βάζετε στο στόμα μου λόγια που δεν είπα. Είπα ότι υπάρχουν χωρισμένοι γονείς που δεν μεγαλώνουν το παιδί τους με σωστό τρόπο. Δεν είπα ότι όλοι οι χωρισμένοι γονείς βγάζουν προβληματικά παιδιά. Εγώ είμαι υπεύθυνος για αυτά που λέω. Δεν είμαι υπεύθυνος για αυτά που καταλαβαίνω κάποιοι. Άμα ήμασταν Αμερική, θα είχαμε χιλιάδες ομόνιους. Αντρέας Κέι, 50 τέλωση, gifted membership. Αντρέα, να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ για τις 50 γύφτες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. 1-0-5 το δίνει ο ΠΑΠ ότι θα είναι με Arsenal. Παρ' όλα αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για το support. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλιον, 2,5 βουλάκια, βάλε χώρα εξωτερικού, όχι από Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ, Έλιον. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Θα πηγαίνω δηλαδή μόνο σε ξένες. Ευχαριστώ πολύ, Έλιο. Να είσαι καλά, ρε φίλε. Ευχαριστώ. Ρε, Αντρέα, άκου λίγο να σου πω. Αντρέα, στο λέω με όμορφο τρόπο. Σταμάτα τα gift membership με Arsenal. Δεν τα θέλω. Αντρέα, γράψε λίγο στο chat. Αντρέα, άκουσε με λίγο, Αντρέα, γράψε λίγο στο chat. Σταμάτα να κάνεις membership. Στο ζητάω όμορφα. Σταμάτα να κάνεις gift sub. Γράψε λίγο στο chat. Γιατί τι έχουν TARS? Γιατί τα 50 membership που κάνει, ενώ σε ευρώ κοστίζουν 150 ευρώ, με Arsenal κοστίζουν 1,5 ευρώ. Και επειδή εγώ θέλω να ξέρω τα members ποιοι είναι όντως αλήθεια που στηρίζουν, δεν θέλω να μου κάνουν membership με Ars. Γιατί φαντάζομαι τα 50 κοστίζουν 1,5 ευρώ. Αντρέα, 24 ώρες έκανα, γιατί σου λέω με όμορφο τρόπο γράψω chat και εσύ με γράφεις και συνεχίζεις και σπαμάρεις membership. Αρκετά μεγάλη διαφορά με Samsung, λίγας, μπράβο αγόρι μου, Zuckerberg, 60 ευρώ, ευχαριστώ πολύ Zuckerberg, να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ Mark. Αρκετή μεγάλη διαφορά με Samsung λίγδας, μπράβο αγόρι μου. Το λίγδας πάει για μένα ή για το Samsung, για να ξέρω. Ευχαριστώ πολύ Zuckerberg, να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ για τον donate, φίλε, μάλλον για το super chat. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Όπα, Ζου.
Πώς είναι το καινούργιο κινητό? Για τον Μπέο Καβάλα. Για τον Μπέο Καβάλα κανονικά. Αυτά σίγουρα δεν είναι άρση. Όχι, αυτά είναι κανονικά, ναι. Υποστηρίζεις, ούτε υποστηρίζω, ούτε κράζω. Ο καθένας ό,τι θέλει κάνει. Και μόνο που δεν έχει Samsung τώρα. Καλά, ναι. Προκλητικός πάντα. Και βαράει ένα πέρμα. Όχι, εντάξει, τον έκανε ένα 24ωρο, άμα καταλάβει. Ζούγκεμπεργκ, περιμένω να γράψεις, ρε. Γράψε, ρε. Τι τρέπεσαι. Αυτό που είπες, Σπυριάρη, καλά Λικούργο. Και πού να έβλεπες τι παίχτηκε. Εκεί που καθόμουν και παρέγγελνα κάνα 15 λεπτό, συνέχεια πουλούσε τρέλα, λέει θέλω να μου πάρεις νερό, μου παντούσε το touch στο κράτς που παρέγγελνα και σε κάποια φάση μου κάνει ένα έτσι, ρε. Έλα ρε, πάρε μου ένα νερό. Και του λέω ρε βλάκα, γνωριζόμαστε. Και αυτός φορούσε γυαλί. Και φαντάσου, όπως με κάνει έτσι, του κάνω μία έτσι και του φεύγει το γυαλί και πέφτει. Και εσύ στο stream τον είδες χωρίς γυαλί. Αυτός φαντάσου φορούσε μαύρο γυαλί κανονικά. Γιατί τρεπότανε για την ασχημόφατσα που έχει. Και του κάνω ένα έτσι και του φεύγει το γυαλί και πέφτει πίσω. Μετά μου λέγε σκύψε, πιάσω γυαλί. Περιμένω να γράψει ο Ζούγκεμπεργκ. Έγραψε. Αχαχά, άρε Νικόλα. Σε μένα δεν έγραψε, στον Νικόλα σχολίασε. Channel activity. Δεν μου γράφει. Ζούγκεμπεργκ, ευχαριστώ πολύ, αλλά δεν το γράφεις, δεν διευκρινίζεις. Υδροσέο, εντάξει, κάτι γίνεται. Με τη δωρεάν δεδομένα θα έχεις πολλές μελλοντικές σκυλομάνες και σκυλοπατεράδες. Ποια ήταν η χειρότερη χρονιά της Ελλάδας που έζησες? Τον έζηξε πολύ για καλά, ναι. Βασικά στα τέτοια μου όλα, ναι. Κοίταξε, αντικειμενικά πιστεύω ή θα έλεγα το καλοκαίρι του 2015 αυτό το πράγμα που είχε γίνει με τα Capital Control τότε, λέω από αυτά που έχω ζήσει, δεν ξέρω παλιότερα, αυτό το πράγμα ρε φίλε που είχα ζήσει, που ξαφνικά έβλεπα όλο τον κόσμο να πηγαίνει στα ATM, λες και γίνεται τρίτος παγκόσμιος. Γνωρίζω. Ωραία, και τι έγινε άμα δεν μπορείς να βγάλεις χρήματα? Κλάει. Δεν θα φας μπριζόλα γουάγκι Α5, θα φας μακαρόνια με τυρί. Και τι έγινε που δεν έβαλες χρήματα? Τέλος πάντων. Θα έλεγα η εποχή τότε ή άμα πάρεις all time overall, αντικειμενικά πιστεύω ότι η φετινή χρονιά στη σύγχρονη ιστορία, αυτή που έχω ζήσει εγώ, ότι παίζει να είναι χειρότερη. Αυτό που ζούμε δηλαδή φέτος, που αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε κάποια πράγματα που γίνονται οφθαλμοφανή για το πώς γίνονται και το πώς λειτουργούν κάποιοι άνθρωποι. Φίλε, οι ταινίες του Hollywood μοιάζουν τσικό σχετικά με αυτά που γίνονται στην πραγματικότητα στην Ελλάδα. Καλησπέρα, γεια σου Ανδρέα. Nightmare, τι έγραψε? Την πατήσαμε μια φορά με την πρώτη φορά, καλά, ναι. Καλά και με κάρτα τότε έχει πλαφόν. Τι πάτε με Samsung και είσαι εξίσου. Ρε φίλε, κολούσε το stream, κολούσε μετά το μισάωρο. Θέλουμε Tinder World του IRL. Συνεχίζει ο Έλιον, ευχαριστώ πολύ Έλιον για τα 2,5 ευρώ. Να είσαι καλά ρε φίλε, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά ρε φίλε, ευχαριστώ. Όχι, δεν λέω για Παλαιστίνη, λέω... Γέλασε όλη παρέα, να είσαι καλά. Δεν λέω για... Λέω για όλα. Ελλάδα, εξωτερικό, Ισραήλ, Λιβύη, Τουρκία, φίλε, Ρωσία, Ουκρανία. Καταλαβαίνεις τι γίνεται? Καταλαβαίνεις? Αντιλαμβάνεις ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε σε θεωρητικά πολιτισμένα κράτη και χώρες υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν την πολυτέλεια να πιούνε καθαρό νερό, ενώ η χώρα τους θεωρείται πολιτισμένη. Δεν σου λέω εδώ που συζητάμε Samsung και iPhone. Δεν έχουν πρόσβαση στο να πιούνε όσο καθαρό νερό θέλουν. BAM Live θα έχει φέτος. Πιο πιθανό είναι
Να πάμε να ακούσουμε Λιβιεράτο που θα τραγουδάει μπαμ και κάτω. Έτσι απλά μωράκι μου. Δεν ξέρω, ο Λιβιεράτο ζει, υπάρχει ακόμη τραγουδάει, τι κάνει. Θα με πνίξω μπαγά σας στην υγειά σας. Μπρο, κέρδισα στη συνδρομή. Συγχαρητήρια. Θέλω να σε ρωτήσω, μέσα έχεις ακούσει μπασκετική παράκρουση. Μ' αρέσει όταν δίνεις τέτοιο κόντε. Κάνε side channel να λέμε τέτοια. Τι είναι η side channel? Ρε φίλε, εγώ φαντάζομαι ότι άμα κάνω 4-5 ώρες stream την ημέρα, το τελευταίο πράγμα που θέλω να κάνω είναι να έχω ένα Discord που να μπαίνει μέσα ο καθένας να γράφει το μακρύ και το κοντό του. Το άλλο που κάνουν στα Instagram που έχουν κάτι γκρουπάκια που ο καθένας γράφει το μακρύ και το κοντό του στο Messenger. Το τελευταίο πράγμα που θέλω να κάνω είναι αυτό. Όταν κλείνω stream, θέλω με την ησυχία μου να αράξω, να κάνω τα edit μου, να τσεκάρω κανένα μήνυμα στα social, κάνα email, να ξελαμπικάρω το μυαλό, να δω καμιά ταινία, καμιά σειρά, κάνα live stream, να παιχτεί έτσι το έργο. Είναι δύο stream sniper, κοιτάζουν full το κινητό, με ψάχνουν αριστερά-δεξιά και τώρα με πέρασαν και συνεχίζουν προς τα κάτω. Δεν πήραν πρέφα που είναι. Και εγώ πλέον δεν υποστηρίζει καμιά ομάδα. Καλύτερα μην υποστηρίζει. Θα πηγαίνουμε να βλέπουμε Ηρακλή. Εν τω μεταξύ, ρε φίλε, δεν ανεβαίνει ο Ηρακλής. Έχω φιλαράκια Ηρακληδείς, πονεμένοι. Τραβάνε νταλκά τόσα χρόνια. Μου λέγανε, θα ανέβουμε φέτος, θα κάνουμε, θα δεις. Και ξαφνικά μαθαίνω, η Νίκη Βόλου τα έχει καλά με μια ομάδα εδώ από τη Θεσσαλονίκη. Λέω, ρε φίλε, άμα δεν σε θέλει, είχε στη Λάρισα, τώρα θα έχεις αυτού. Και να σε ρωτήσω μέσα, έχεις ακούσει μπασκετική παράκρουση? Δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό. Πρώτη φορά αριστερά, κρύψου. Φέτος τίποτα δεν κολλάει και ο καθένας κουβαλάει το σταυρό του. Δεν θα προτιμούσε σταφή ή αποτέφρωση. Δεν έχω τέτοια κολλήματα. Δηλαδή, να σου πω κάτι. Είναι να πας στην κόλαση, είναι να πας στον παράδεισο. Εσύ θα πας εκεί που είναι να πας. Παίζει ρόλο αυτό που θα μείνει πίσω, τι θα γίνει. Εσύ οτιδήποτε να βγάζεις γραμμές στον αέρα. Ναι, το έκανα παλιά, γορίνα. Και σε ένα call που είχε μπει ένα στο Discord, είχε δείξει δύο άτομα αφρικανικής προελεύσεως να ερωτοτροπούνε. Και επειδή θα έτρωγα μπαν, κατευθείαν έκανα το stream private και άνοιξε καινούργιο. Κολλάμε με πρόεδρο Ηρακλή, είναι Απολλωνάρα. Στεναχωριέμαι που δεν έχεις αντίληψη για το πόσο κακό ήταν το τελευταίο σου βίντεο. Στεναχωριέμαι, Αντρέα, που σε μια εποχή που όλοι είναι σοβαροφανείς δεν έχεις αίσθηση του χιούμορ. Που δεν καταλαβαίνεις ότι άλλο είναι το content, άλλο είναι το βίντεο και άλλο είναι ο πραγματικός άνθρωπος. Εσύ όταν πας και βλέπεις μια ταινία, προφανώς και πιστεύεις ότι ο ηθοποιός που υποδίδεται το Σούπερμαν έχει υπερδυνάμεις, Ή όταν εκείνη η κοπελίτσα, η πρωταγωνίστρια από τις 50 αποχρώσεις του Γκρι, προφανώς και η κοπέλα αυτή γουστάρει όλα αυτά που έκανε στην ταινία. Άρα κι εγώ, επειδή έκανα αυτό το βίντεο που ήταν ψυχολογικού χαρακτήρα, προφανώς και το πρωί όταν ξυπνάω τρώω σκυλοτροφή, το μεσημέρι με δένουνε και το βράδυ κοιμάμαι και με στραπουνάρουνε. Μπράβο βουνό μου, το βρήκες. Να σε πάω στο Χάρβαρντ να σου δώσω το βραβείο του πιο έξυπνου ανθρώπου. Μπράβο πουλάκι μου, συγχαρητήρια, να σε χαίρονται οι δικοί σου. Έκλαψα με το Σούπερ. Τον έχουν μπερδεύει ο Βαροφάρη. Ναι ρε φίλε, άστα να πάνε. Τα έχουν κάνει, φίλε, στο μυαλό τους, τα έχουν μπερδέψει. Τι να σου λέω τώρα ρε φίλε, Δηλαδή ξέρεις τι μου θυμίζει. Πώς ήταν όταν έκανε βιντεάκια Κοντοπίδης που έβγαινε στην ταράτσα και έκανε τα περίεργα και υπήρχαν κάποιοι βλάκες που του λέγανε «Καλά ρε, δεν τρέπεσαι, τι παραδείγματα δίνεις στα παιδιά, πας στην ταράτσα επάνω και άμα πάει κανένα παιδί να σε μιμηθεί και πέσει και φάει τα μούτρα του». Να, κάτι τέτοια, αυτά μου θυμίζουν. Η μορφιά της κοπέλας
Γεια σου, Σφακιανακιστάν. Έχεις μαυρισμένα μάτια. Μπορεί να είναι και λίγο από την αϊπνία. Χιούμορ είναι να είσαι 35 χρονών και να κάνεις το σκυλί σε μια κοπέλα. Απλά δεν τα έχεις 300. Αντρέα, όπως είσαι, κλείνεις YouTube, ανοίγεις TikTok, tap, καρδούλες, tap. Έχει το YouTube εδώ πέρα. Καρδούλες YouTube εδώ, TikTok, tap, τριανταφυλάκια. Όπου βλέπεις όμορφη κοπέλα να κάνει lip syncing, καρδούλα, να έχει 50k like το βίντεο. Όπου βλέπεις τοξικότητα να πας να γράφεις από κάτω. Καλά του κάνετε του μπίχλα, του βρωμιάρη. Όπου βλέπεις κάποιον TikToker να βρίζει και να χειδιολογεί, να του πετάς unicorn. Εντάξει, κλείνεις YouTube όπως είσαι και έφυγες TikTok. Αυτός που έκανε sub gift ήταν από αντίπαλο κανάλι. Καλά, λες να μην το καταλάβει, ρε φίλε. Τι φρίκα. Όχι, ρε, είναι κανονική γυναίκα. Εντάξει, τώρα τι κάνει στην προσωπική τη ζωή δεν ξέρω, φίλε, αλλά μια χαρά κοπέλα είναι και χιούμορ, έχει ακομπλεξάριστη. Είναι. Εντάξει. Αθήνα το είχε επαγγελματική ευκαιρία, αλλά πλέον με 10 χρόνια εδώ έχω αρχίσει. Δημητράκης. Ήμουν Αθήνα 13 χρόνια. Τρομερή πόλη. Άπειρες επιλογές. Τρομερές επαγγελματικές ευκαιρίες. Ένα από τα καλύτερα κλίματα σε όλη την Ελλάδα. Το κλίμα της Αθήνας πιστεύω δύσκολα το βρίσκεις κάπου. Οι αποστάσεις, φίλε, δεν παλεύονται. Δεν παλεύονται οι αποστάσεις με τίποτα. Τελευταία ανακάλυψα και είπα να περάσω Σφακιανάκης φαν. Νομίζω ήταν Σφακιανάκης σταν. Εν τέλει είναι Σφακιανάκης φαν, δηλαδή ο φαν του Σφακιανάκης. Ευχαριστώ πολύ για τα 2 ευρώ, να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα τσιγκανάκι μου είπε πόσο έρωτας με βρήκε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Να είχα και φωνή, ρε φίλε, να σου τραγουδήσω. Χάι, γεια σου, Λούτεναντ. Ρε, δώσε ένα μπαν. Ποιος είναι ο Τάριελ? Είναι χάος, ναι. Χαίρετε, τι κάνουμε, καλησπέρα. Όχι, τους ράβω, τι λέει, καλά είσαι? Εδώ από το μαγαζί. Α, μιλάει. Α, φίλος, όχι. Το θέμα είναι ότι αυτοί που λες έκαναν σοβαρές ταινίες για λεφτά, δεν ξεφτυλίξαν για το YouTube για φραγκοδίφραγκα. Τάριελ, όπως είσαι, κλείνεις YouTube, σε βοήθησα εγώ, σε έκανα πέρμα μπαν, μην ανοίξεις TikTok, είναι πολύ δύσκολα για σένα εκεί. Πρέπει να έχεις πολύ IQ για να καταλάβεις. Θα σου πω μια εφαρμογή που θα σε συνεπάρει. Facebook. Εδώ, τι σου λέω. Facebook. Ανοίγεις Facebook, κάνεις λογαριασμό και πας όλα τα βίντεο και κλάζεις από κάτω στα σχόλια. Δεν πρόκειται ποτέ να σε κάνει μπάνι πλατφόρμα. Έχει μηδενικό moderation. Ό,τι ψυχολογικά έχεις, πήγαινε βγάλει τα εκεί. Και στο TikTok θα μπορούσες να τα κάνεις, αλλά απαιτεί και λίγο IQ, που από ό,τι βλέπω δεν το έχεις. Facebook και θα είσαι σε νιέ πενιέ αλήτης και κυριλέ. Σε βοήθησα εγώ, λέει. Ναι, ρε φίλε, ναι. 100 ευρώ δεν λέει, αν μιλήσει. Ρε φίλε, άκουσε με λίγο. Εγώ είμαι content. Αλλά παράλληλα, το content που κάνω είναι στην IRL ζωή. Ναι, μεν εγώ είμαι το content, αλλά πρέπει να σεβόμαστε κάποια πράγματα. Ποια είναι αυτά τα πράγματα? Ότι αν δεν είναι οι συνθήκες τέτοιες και δεν έχουν δοθεί τα κατάλληλα πατήματα για να γίνει αυτό, ναι, δεν. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω. Με κράζανε για τις σέρβες, για αυτό και το ένα και το άλλο. Που γνωριστήκαμε, εμείς στην τρελή χαρά, ακούγαμε τραγούδια, χαχαχά, χουχουχού, έτσι αλλιώς. Δεν είναι ότι πήγα εγώ με το γιαταγάνι έξω ευθείες βολές. Δηλαδή, πρέπει να έχει γίνει ένα build-up και μετά αφού έχει γίνει το build-up, κάνουμε και αυτά. Ποιος έχει Facebook το 25, κάτι παλικάρια σαν και αυτό για να βγάλει ψυχολογικά τους. Τι άλλα μου, γεια σου Αντρέα. Πάει να γρίνει Θεσσαλονίκη, είναι εξίσου άθλα με την Αθήνα. Έλα Κύπρο. Θα έκανε collab με Σοφίτα. Τι είναι η Σοφίτα?
Και όσοι έχεις φάει, γιατί στο edit δεν έκρυβες πρόσωπα. Ποιο edit να κρύψω, σε live stream πώς να κρύψω πρόσωπα ρε φίλε, τι λες, δεν κατάλαβα. Κρήτη θα πας, θα ήθελα, αλλά όταν έδωσα 1,5 κάπα για το Samsung, έλα πες με εσύ πόσα βγουν τα νούμερα να πάω Κρήτη που ήθελα. Άμα καταφέρω να το πάω πίσω και έτσι και έτσι γίνει δουλίτσα, ναι. Παιδιά, ακούστε λίγο. Είναι με παρέα, το έχουμε. Το έχουμε. Ξεκολλήσει τη ζωή σας. Τρομερή κάμερα το Samsung. Δεν το Samsung, το iPhone είναι. Αυτό είναι το θέμα. Θεό Κρήτη ισχυνό. Ναι ρε φίλε, αλλά άμα θέλω 3-4 εκατοστάρικα να έρθω, 2-3 εκατοστάρικα να μείνω, και άλλα 2-3 εκατοστάρικα για να φάω, και άλλα 2 εκατοστάρικα να μετακινηθώ. Άμα έδωσα 1,5 κάπα για Samsung, δεν βγαίνουν μάνα μου τα νούμερα να έρθω. Κατάλαβε. Ρε φίλε, ήθελα να δοκιμάσω Samsung, γιατί όλοι μου λέγανε Samsung, αυτά, καλύτερα από τα iPhone. Είπα να το πάρω, ρε φίλε. Με το Kik θα προχωρήσεις. Ρε φίλε, με το Kik ξέρεις τι παίζει. Ότι από το Σεπτέμβρη, μάλλον από μέσα Σεπτέμβρη και έπειτα, θα κάνω καλώς ηχό των πραγμάτων 3 IRL και 3 stream από σπίτι, ή 2 IRL, ένα long form βίντεο και 3 stream από το σπίτι, κάπως έτσι, δηλαδή να είναι εξαήμερο. Και όταν κάνω stream από το σπίτι μπορεί να παίζω YouTube και Kik, να τα παίζω και τα δύο, να το παίζω έτσι μπαλίτσα. Το Kik λέει, τώρα θα σας πω τα νούμερα μπακαλίστικα, βασικά, εδώ, ChatGPT, γιατί επίσημα δεν υπάρχουν κάπου. Περίμενε. ChatGPT. Πόσα... Περίμενε. Πόσα λεφτά την ώρα πληρώνει το Kik στους streamer με μέσο όρο θεατών 200. Γιατί αυτά τα νούμερα επίσημα δεν υπάρχουν, αλλά ChatGPT για την πληροφορία. Πώς πληρώνει το Kik, δημιουργός, 95% από τα έσοδα, ναι, υπάρχει το Kik Creator Incentive Program, ναι, με μέσο όρο 200 θεατές. Αρκετοί creator με σταθερούς 200 ανέφεραν 11 με 12 δολάρια στην αρχή, αλλά στη συνέχεια πολλές εκδοχές έπεσαν στα 2,5 την ώρα με σταθερό κοινό. Άλλοι ανέφεραν 8 με 13 την ώρα. Μπακαλίστικα θα σας το πω. Με Kik, αλλά σε πρώιμη φάση. Ναι, μπακαλίστικα θα σας το πω, ότι αν έχεις υπογράψει συμβόλαιο ή όχι, αυτό παίζει ρόλο. Μπακαλίστικα θα σας το πω, είναι 5 με 10 ευρώ την ώρα. Μπακαλίστικα. Θέλεις iPhone, ναι, σαν τον τρόπο κάποτε. Είναι κάπως έτσι, 6 να είσαι μέσα, είναι κάπως έτσι. Δηλαδή να πεις ρε παιδί μου, να ανοίγω YouTube, να γράφει το YouTube ό,τι γράφει, να ανοίγω και ένα Kik, να γράφει το Kik ό,τι γράφει. Αυτό βέβαια για να υλοποιηθεί θα πρέπει κι άλλοι creator να αρχίζουν να μπαίνουν στο Kik, γιατί η φάση πώς έχει. Όταν άνοιξα από το μαγαζί που κάποιες κοπέλες χόρευαν, είχα στο Kik 2.000 άτομα. Όταν άνοιξα από το μαγαζί στα Λαδάδικα που είχαμε πάει στο κλαμπάκι και χόρευα εγώ, δεν χόρευαν οι κοπέλες, είχα 400 άτομα. Αν εγώ δεν σας έλεγα από το YouTube ελάτε εκεί, δεν θα υπήρχατε στο Kik να βλέπετε για να με ανακαλύψετε και να με δείτε από εκεί. Οπότε, αν δεν το κάνουν αυτό κι άλλοι 10-20 creator, που ήδη κάποιοι δειλά έχουν ξεκινήσει να το κάνουν,
θα δύσκολο το έργο. Τέλος πάντων, εγώ θα ξεκινήσω και βλέπω. Ωραίο μαγαζί, ναι, καλό είναι. Όταν έμενε στην Αθήνα ήταν εποχές κρίσης. Αν έρθει ώρα να έχει αναβαθμίσει το κέντρο. Το Κίκ δεν το ξέρουν. Εγώ, φίλε, πρόλαβα Αθήνα πριν την κρίση. 2009. Πρόλαβα Αθήνα μετά την κρίση. Έζησα γαλακτισμένους. Έχω παίξει ποδόσφαιρο στην Αμαλίας μεσάνυχτα μπροστά στη Βουλή. Θα σέβεσαι. Όλα αυτά της Αθήνας τα έχω προλάβει. Όλα τα έχω ζήσει αυτά. COVID, Αθήνα. Όλα τα έχω ζήσει κάτω. Αθήνα καλές εποχές, ναι. Θα μπεις creator show. Μπα, όχι. Δεν το ξέρει ο κόσμος. Και πληρώνεις ΦΠΑ για τα έσοδά σου. Άλεξ, Αμερική εγώ παίζω μπαλίτσα. Αμερική, 30% φυλάκια τα πάμε. Τότε ήταν όλα τα μπουζούκια γεμάτα. Φίλε, τι μου θύμισε τώρα, τι προγράμματα είχε. Παντελίδη, Καρά, Μαζονάι, όλοι στα Prime, όλοι. Θρυλικές εποχές Μήμο και Καγκουρέ. Καλά, αυτό ήταν λίγο πιο πριν, ήταν 2006-2007 εκεί. Και όσοι μόνο, γεια σου Κρίς. Στο Kik πολύ πληρώνει. Κοίταξε, δεν είναι και τερματισμένα λεφτά, αλλά ρε φίλε, αν σκεφτείς ότι το Twitch σαν πλατφόρμα δίνει 0 ευρώ την ώρα, το Kik δίνει 5 με 10. Καλά, το Τρόβο πλήρωνε πολλά παραπάνω. Γιώργος Ηλίας, 2 ευρώ. Θεόδωρε, γεια σου Γιωργάρα, με ευχαριστώ πολύ για το Super. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Τι έπαθε το Samsung, μέσα το έχω. Πέσει να ψήνεται. Ευχαριστώ πολύ Γιώργο μου, να είσαι καλά. Άστιο Βέμε, να σου καλύτερα. Θες να αποχωρήσεις από την πρωινή δουλειά? Όχι, αυτοί θέλουν να με αποχωρήσουν. Αλλά εγώ δεν θα τους κάνω τη χάρη. Θέλω να δω μέχρι πού θέλω να το πάνε. Να δω τι βλέψεις έχουνε. Πάτημα για να με διώξουνε δεν έχουνε. Το μόνο που μπορούν να κάνουνε είναι να μου πρίζουν τις μπάλες. Και άμα κάνουν το λάθος να με διώξουνε, θα τους τα πάρω μετά στα δικαστήρια διπλά και τριπλά. Τόσο απλά. Τώρα, άμα μου ανακαλύψουν καμιά ιστορία με δράκους, χιονάτες και δεν ξέρω εγώ τι, αλλού Παπαευαγγέλη αυτό. Ελλάδα είσαι, τα έχω δει όλα. Αλλά με τα τωρινά δεδομένα, ναι. Τη φανέλα R9 που την έχεις πάρει. Από το stream που είχα κάνει στην Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης. Είχε κάτι πάγκους με μπλούζες, ποδοσφαιρικά και τέτοια και την είχα βρει ένας πάγκος στην είχε. Θέλω να σε διώξουν ότι ξέρεις πράγματα. Βρε, στα τέτοια μου, θες να σου πω κάτι μεταξύ μας. Αυτή τη στιγμή, αν πάω να δουλέψω delivery, πες ότι πάω να δουλέψω delivery 8 ώρες την ημέρα. 5 μέρες τη βδομάδα. Ένα διχείαρο, θα το καθαρίσω. Αντικειμενικά. Πάω, δουλεύω 5 μέρες τη βδομάδα, 8ωρο, delivery. Εγώ επειδή είμαι και εργατικός και είμαι και σπίρτο και αυτά, ένα διχείαρο θα το καθαρίσω. Θα το καθαρίσω. Σε αυτό το καθεστώς, ρε φίλε, να κάτσω να κάνω τι? Να δουλεύω 6 μέρες τη βδομάδα για 1.100, ενώ στη δουλειά είμαι 16-17 χρόνια. Στο θεωρητικά ανώτατο κλιμάκιο για την ηλικία μου για 1.100 εξαήμερος, για να έχω από πάνω να μου λένε έτσι και γιουβέτσι, ενώ ξέρω ότι αυτοί κάνουν άλλα σενάρια. Τι λες ρε φίλε, τι λες? Ντελιβεράδες βάζουν καλά. Καλά, ναι, εννοείται. Φανέλες όποιος θέλει στέλνει μήνυμα. Τι ψυχάρα, τι είναι τελικά με τη φρίκα? Όχι ρε, με τη φρίκα όλα φιλικά, κουμπλέ. Έχει φωτιά στο μάτι 18, ναι. Τι έχω κάνει live παίζοντας LOL. Ποιο LOL ρε φίλε, 2025. 2025 θα δεις LOL αυτούς που ξέρουν. Ή θα πρέπει κάποιος να είναι πολύ άμπαλος, όπως εγώ, ή θα πρέπει κάποιος να ξέρει. Τώρα ναι, εμένα άμα με βλέπεις, θα με βλέπεις για τον τρόλ, όχι. Υπάρχουν ανώτεροι που κάνουν και πρόβονται. Καλά, Γιάννη εννοείται ρε φίλε. Βασικά παντού υπάρχουν αυτοί. 3K ρε, τι 2 λίγα είναι. Η Σοφίτα είναι 2 παιδιά που έχουν πλάκα. Ναι, απλά από ό,τι κατάλαβα, αυτή που λες εσύ, η Σοφίτα, ο ένας από τους δύο είναι ένας Μακριμάλης. Σωστά. Ο ένας από τους δύο είναι ο Μακριμάλης. Που ο Μακριμάλης
χωρίς να το ξέρω το παιδί, έκανε ένα βίντεο που με έκραζε. Δεν το έχω δει το βίντεο, απλά από τον τίτλο και από το thumbnail αυτό κατάλαβα, αυτό εισέπραξα. Γιατί θέλω να σε διώξουν. Γιατί έχουν κάλο στον εγκέφαλο, ξέρω. Ρε φίλε, τι να σου πω. Εδώ υπάρχουν άλλοι με καταδικασμένες αποφάσεις. Με τα όργια των οργείων και ακόμη δουλεύουνε. Και εγώ επειδή κάνω βιντεάκια και είμαι το πρόβατο που έφυγε από το κοπάδι και τους χαλάω τη μαγιά, με έχουνε στην μπούκα. Τι να σου πω ρε φίλε. Όργια των οργείων γίνονται. Όργια. Και όλοι δουλεύουν σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Όλοι είναι μια χαρά. Έφυγα εγώ σαν πρόβατο από το κοπάδι. Κακός. Κακός. 1-3-1-2. Τραφικάντε. Ψαρά, δεν ξέρω, δεν ασχολούμαι. Καλησπέρα, καλησπέρα. Δεν σου ποιο μαγαζί είσαι. Σε κάποιο δεν θα είμαι κι εγώ. Τι έχω γνώμη για πατούσες. Δεν έχω αιμονή ρε φίλε. Τι είμαι Ινάρης, τέο λόλ. Κοίταξε, πιο πολύ TFT παίζω. Αν παίξω κανονικό λολάκι ή θα παίξω κανένα ράμ να περάσει η ώρα. Γενικά όλα τα lane τα παίζω. Αλλά πιο πολύ θα σου έλεγα support ζούγκλα. Δηλαδή θέλω να είμαι συμμετοχικός. Δεν μου αρέσει το μόνος μου για την πάρτι μου. Σε γυράκι. Λεγότανε Λιχουδιές. Πώς λεγόταν το μαγαζί, κάπως έτσι. Λόλ Πιπεράκος. Καλά κάνει. Επίσημα τους καταλογίζουν. Ρε, πάλι άκουσε με λίγο να σου πω κάτι. Εγώ δεν έχω θέμα να στα πω όλα με το α και με το β. Δεν με αφήνουν να τα πω. Δεν έχω κανένα θέμα να σου πω οτιδήποτε. Δεν με αφήνουν να τα πω. Εγώ σκέφτομαι τον γύρο. Ένα τζάξ έπαιζα μικρός. Παπαπάμπο μπαμπάς, αρχηγός, μπες, γιου φαπακιού. Τζάξ. Να είσαι καλά, Λίντερ, να είσαι καλά, ρε φίλε. Λαχταρισόν, μπράβο, ναι, Λαχταρισόν. Αυτό, Λαχταρισόν. Ξέρεις την εκπομπή άχαστη, ναι. Τους είχα κάνει και αίτηση. Είχαν βγάλει σε κάποια φάση και καλά ψάχνουμε για creator και τους είχα κάνει ένα σορτάκι που τους τρόλαρα για να με πάρουν εκεί πέρα. Δεν ήθελα να γίνω creator στην εταιρεία τους για να πάω στην εκπομπή να το δούνε. Κοιμούνται όρθιοι. Ελιόν 59 προτάσεις IRL ψάρεμα δρομαϊκό, IRL Tinder εξωτερικό, collab με Men of Style, collab με Ποσειδώνα. Ευχαριστώ πολύ, Ελιόν, ευχαριστώ πολύ για τα 6 ευρώ σούπερ, να είσαι καλά. Λοιπόν, IRL ψάρεμα θερμαϊκό μπορεί να γίνει. Αν και μπορεί να υλοποιηθεί πιο εύκολα χαλκιδική που υπάρχουν βάρκες. Τουλάχιστον το φαΐ δεν μας πρόδωσε ποτέ, ισχύει. IRL Tinder εξωτερικό, όταν με το καλό πάμε το βλέπουμε. Collab με Men of Style. Ρε φίλε, τώρα με το χέρι στην καρδιά, επειδή σε εκτιμάω, σου φαίνομαι για άτομο που θα έκανε παρέα ή collab με κάποιον που πληρώνεται για να δίνει συμβουλές ζωής. Αλήθεια τώρα, στο λέω μεταξύ μας. Σου φαίνομαι για άτομο που θα είχε πάρε δώσε με άτομα που παίρνουν λεφτά για να δίνουν συμβουλές ζωής. Ελιόν, θα σου κάνω ένα πριβέ μάθημα. Για να καταφέρεις να ρίξεις γυναίκες στη ζωή σου, πρέπει να έχεις κάποια βασικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, πρέπει να έχεις αυτοπεποίθηση. Οι γυναίκες πάντα καταλαβαίνουν το δυναμικό άντρα όταν έχει αυτοπεποίθηση. Δεύτερον, πρέπει να έχεις χιούμορ. Το χιούμορ είναι το επικοινωνιακό τρίκ για να καταφέρεις να γεφυρώσεις μία σχέση η οποία δεν υπήρξε ποτέ. Τρίτον, πρέπει να δείξεις ποιος κάνει κουμάντο και ποιος έχει το πάνω χέρι. Ήθισε όπως έχει φτιάξει η φύση τις σχέσεις μεταξύ των ζωντανών οργανισμών, το αρσενικό πάντα να έχει το πάνω χέρι. 50 ευρώ. Εν τω μεταξύ του παίζει να μην έχω αγγεί.
Καλάνι πρέπει να βρει γυναίκα αφού πρώτα σε δει γιατρός. Τι είπε. Πώς πήρα gift sub. Ή μπήκε ένας και βαρός εκεί πέρα. Τι θέλουμε να κάνεις βίντεο με φρίκα κι άλλα. Πιο δυνατά μήλα δεν ακούμε. Τι πιο δυνατά μήλα δεν ακούμε, ρε φίλε. Το μικρόφωνο δουλεύει. Α, δουλεύει, εντάξει, κομπλέ. Όχι, εντάξει, κομπλέ. Στο αγαπητό Σεπτέμβρη πέρσι είχα δώσει κοντά 700 ευρώ Men of Style. Τι λες, ρε φίλε. Έδωσε 700 ευρώ. Φίλε, εμένα μου δώσει 700 ευρώ. Στον παίρνω τζουμαγιάς και στον κάνω λύση αρμολόγηση, βιδωτό, κουμποτό, σαυρωτό, συσπασιόν, ρεκοντισιόν, φουλ πασιόν, δεν μένει κολομπιθρόξυλο όρθιο. Τι 700 ευρώ, ρε φίλε. Άμα ήμουν γυναίκα, άμα ήμουν γυναίκα. Και μου δίνεις 7. Με αυτά που λες τώρα, πρέπει να επέμβει άμεσα να επιληφθεί του θέματος και να σε βάλει σε προστασία μαρτύρων. Δεν έχω πει κάτι που χρειάζεται να με βάλει. Ρε φίλε, εδώ οι ίδιοι δεν μπορούν να προστατεύσουν τον εαυτό τους. Θα με βάλει εμένα. Με πώς θα ξανακάνεις, ναι, απλά λείπει η περιοδία. Τι ομιλήσει αυτή. Δεν ήμουν καν στο live. Ναι, μπήκε ένας και πετούσε εκεί με άρεσε. Όχι, δεν μίλησαμε. Άσατε εκεί μένω, φτάει περίπου. Γενικά, ρε φίλε, άκουσε με λίγο. Όταν ακούς κάποιον να σου λέει σου παρέχω υπηρεσίες βελτίωσης ζωής. Όταν ακούς κάποιον να σου λέει πλήρωσέ με για να κράξω κάποιον. Όταν ακούς κάποιον να σου λέει τι άλλο να σου πω. Κάτσε να σου πω έτσι όλα τα περίεργα. Κάνε μου donate ενώ παίζω χορηγούμενο τζόγο για να κρατήσω το stream παραπάνω. Ενώ για το stream αυτό που κάνει πληρώνεται αδρά. Όταν ακούς κάποιον να σου λέει τι άλλο να σου πω. Αυτό το μπεργκεράδικο παίρνει 10 στα 10, είναι το καλύτερο μπέργκερ που έχω φάει στη ζωή μου. Αλλά μπαίνει στις βαθμολογίες Google και το μπεργκεράδικο έχει 3,6. Τέλος πάντων, όταν ακούς όλους αυτούς να στα λένε αυτά, είναι να την ψηλιάζεσαι λίγο. Μην ξενιόμαστε like και sub. Καλά τα λέει ο Άρο. Βαράτε τάταρη, like, subscribe, 12.30 ώρα, τρίτη βράδυ, έτσι σχέδιο καθημερινή. Η πλειοψηφία είναι στα χαμένα. Εμείς βαράμε κουπί από τις 8 η ώρα το απόγευμα και κλαίμε 1,5 κάπα για Samsung S25 Ultra. Τουλάχιστον στηρίξε δωρεάν, εντάξει. Δεν έχεις πάρει ποτέ χορηγίες. Βρες μου εσύ στο κανάλι μια χορηγία. Αν μου βρεις μία, θα σου πω. Έχω πάρει με έμεσο τρόπο. Δηλαδή, ανταποδοτικά. Πήγα, ας πούμε, στην Καρδίτσα. Έκανα βίντεο με τους Grill Philosophy. Τρομεροί άνθρωποι. Τρομεροί, να ξέρετε. Η αδερφή Μαϊόρα, από τους καλύτερους ανθρώπους που έχω γνωρίσει στη ζωή μου και από τους πιο γνώστες στο θέμα του κρέατος. Όντας εγώ νήπιος στο YouTube, αυτή με καμιά 15 χρόνια προϋπηρεσία, πήγα, κάναμε βίντεο, κατάφερα να πάρω κι εγώ record για το κανάλι μου και αυτοί για το κανάλι τους. Ό,τι φαγητά μαγειρέψαμε στο βίντεο και φάγαμε, τα κάλυψαν τα έξοδα όλοι αυτοί. Και εγώ, ρε φίλε, με χαρά, δεδομένου ότι με τιμήσαν με την παρουσία τους, λέω από μόνος μου σαν πρωτοβουλία να δείξουμε και τα μπαχαρικά σας και αυτά που βγάζετε και ξέρεις όλα. Ανταποδοτικά, κατάλαβες. Ούτε λεφτά ούτε τίποτα. Κερδίζουμε όλοι. Κερδίζω κι εγώ, κερδίζουμε όλοι. Κατάλαβες. Είμαι το ανταποδοτικό. Χορηγία δεν έχω πάρει. Να πεις, ρε παιδί μου, αυτός μου έδωσε 1 κάπα, 2 κάπα να κάνω αυτό. Δεν έχω πάρει. Από δυνατά νούμερα έχω πάρα πολλές προτάσεις για φρούτα, έχω βαρεθεί να ρίχνω άκυρα. Πολλά παιδιά που πουλάνε ρούχα, παπούτσια και τέτοια μου στέλνουν, λέω μεγάλε, άμα δεν έχεις εταιρεία,
όσο και να μου δώσεις, δεν κάνω χορηγούμενο. Γιατί που ξέρω εγώ ότι εσύ που μου λες ότι πουλάς ρούχα, δεν θα πάει ένας δικός μου που θα σε δει από το story μου να ψωνίσει και δεν θα το σκαμάρεις. Σε ξέρω και από χθες. Άρα από το να χάσω τη βιτρίνα μου, καλύτερα να μην πάρω χορηγία. Δηλαδή έχω ρίξει πολλά κέρα και σε αυτά, σε παλικάρια που δουλεύουν reseller, αλλά δεν έχουν εταιρεία. Γιατί δεν ξέρω άμα είναι scammer, είναι κανονική, δεν ξέρω τι είναι. Και σου λέω τώρα νούμερα, όχι αστεία. Καλά νούμερα. Ντούλα, σε ένα βουλάκι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ, Ντούλα. Να είσαι καλά, ρε φίλε. Κολλάμπ με Μάργο Σεφελή. Βρε, άμα μπορούσα με τα 1000. Τα φρούτα είναι νέα μόδα. Δεν είναι νέα, ρε φίλε. 4-5 χρόνια έχει. Κρατάει. Από καραντίνα είναι. 25 έχουμε. 4 χρόνια είναι. Μην τρελαίνετε. Ποια νέα μόδα. Από τότε ξέρεις τι λεφτά έχουν σκάσει τα φρούτα σε όλους αυτούς τους streamer που βλέπεις και τους Instagrammer για τα story για να τα κάνουν αυτά. Άστο. Πάρε χορηγιά από Τζόρνταν. Θέλω να μας πέσει εμπειρία από το πρώτο σου live. Το πρώτο live που έκανα ήταν επειδή είχα ξεκινήσει πέρσι να κάνω κάτι video challenge και έβλεπα κάτι μηνύματα του τύπου δεν τα τρως τα αλήθεια, κάνεις ψέματα, τα κόβεις στο edit και αυτά. Το πρώτο IRL live stream που έκανα official από αυτό το κανάλι στο YouTube, βασικά ψέματα, το πρώτο IRL live stream το είχα κάνει ψιστήρι στο χωριό, στο εξοχικό μου, τον Αύγουστο του 23. Ένα stream είχα κάνει τότε. Είχα 20 viewer, 25, 30 max. Δεν θυμάμαι. Το πρώτο official έγινε κάπου το Μάιο με Ιούνιο του 24. Και είχε γίνει στον Αγκαλίτσα στη Χαριλάου, το οποίο τώρα από ό,τι έχω μάθει τελευταία έχει κλείσει, το οποίο είχε με 15 ευρώ απεριόριστο φαΐ. Και με συνεννοούμε την ιδιοκτήτρια, λέω ποιο είναι το πιο πολύ που σου έχει φάει από κυρίως μερίδες άνθρωπος, ever, το πιο πολύ που σου έχει φάει. Ξέρω εγώ τι μου είχε πει, 6-7 μερίδες. Ωραία, λέω, θα έρθω on live stream, άμα σου σπάσω το ρεκόρ, νομίζω ότι είχα πει δεν θα σου πληρώσω τίποτα, αν δεν σου σπάσω πληρώνω τα 15 επί 2, δηλαδή 30, μέσα. Και αυτό θυμάμαι ήταν το πρώτο live stream IRL που είχα κάνει, το οποίο βέβαια θυμάμαι τότε χαρακτηριστικά ότι επειδή δεν είχα ψαχτεί με τις εφαρμογές και όλα αυτά, ότι στρίμαρα από ένα κινητό με μία κάρτα SIM από την εφαρμογή του YouTube κατευθείαν. Και θυμάμαι ότι ήταν τρισάθλια εικόνα, τρισάθλιος ήχος, ήταν για τον Μπέο. Αλλά τι να κάνω, ρε φίλε, να αναλάβω το live stream, δεν γίνεται. Και νομίζω ότι τότε του είχα σπάσει το ρεκόρ και του είχα φάει 12 μερίδες σε live stream. Όχι βίντεο, όχι edit, όχι τρώω 20.000 ερμίδες σε 24 ώρες με 15 κιλά edit και 5 τόνους χτιστήματα. Σε live stream, 12 μερίδες. Κράου, πάου. Αυτό ήταν το πρώτο. Ρε φίλε, δεν καταλαβαίνεις ότι σε γράφω. Άμα το καταλαβαίνεις, ναι. Θέλουμε rematch με Chris SMR. Αφού του βάζει λόγια ο άλλος, ο δήθεν content creator και λέει δεν του μιλάω, δεν του κάνω, δεν το ράνω. Άσχετο, τι ώρα κλείνει. Πρέπει να συμπληρώσω. Ναι. Είναι εύκολο με κάρτα. Περάσουμε μέσα με κάρτα. Μέσα. Α, εδώ στο ταμείο λέει. Ναι. Μπορείς να κρατήσεις τύπα από κάρτα. Όχι, δυστυχώς. Οκ. Τσάτ, μισό λεπτάκι, έρχομαι. Σβηστό είναι, μην αγχώνεσαι. Σβηστό είναι, λέω. Απόδειξη Ναι. Μισό λεπτό λίγο τσάτ, έρχομαι. Α, sorry. Ναι. Κομπλέ. Εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει, πέτατα. Όχι, λέω πέτατα. Καλώς. Κορίτσια, επειδή η άθελά σας γίνατε σήμερα εν μέρη ένα κομμάτι του stream, θα θέλετε πριν φύγω να πείτε ένα γεια.
Όχι, επειδή αν θελάσσια σήμερα γίνεται χωρίς να το θέλετε ένα κομμάτι του stream, έτσι μικρό. Θα θέλετε να πείτε ένα γεια, αυτό μόνο ένα. Γεια. Καλά, τόσο ντροπαλές είστε, ρε φίλε. Εγώ βγήκα πριν. Εσύ βγήκες, εντάξει, παράπονο δεν έχω. Εντάξει, τι θα κάνουμε, τσάτ, πέσαμε σε ντροπαλούνες. Είναι μια δύσκολη ώρα. Βρε, καταλαβαίνω με τη ζέση, με τη δουλειά, με τα όλα του. Λοιπόν, τσάτ, τελευταία τζούρα κοκτέιλ. Νεράκι και να αφήσουμε τα παιδιά να μαζέψουν. Γιατί αν κάτσω κι άλλο, βλέπω να μου λέει This is Sparta και να με ρίχνει στο πηγάδι μέσα. Λοιπόν, τσάτ, πάμε να οργανωθούμε λίγο. Τσιγαριά εδώ. Τσιγαριά εδώ. Το μικρόφωνο είναι κομπλέ. Ωπα ρε. Ποιος άνοιξε. Άνοιξα τα ανεμιστήρα. Λέω κι εγώ από πού ήρθε. Απλά βαρούσε εδώ. Okay. Γι' αυτό καθώς ήταν εκεί. Πέρατε τζούρα ανεμιστήρα. Εκεί δεν χτυπάει καθόλου. Γιατί εδώ πέρα βράσαμε στο ζουμί. Να ρωτήσω, έχετε και φαγητό, ξέρω, πιο πρωί, πιο έτσι. Προς το παρόν όχι. Είμαστε καινούριο μαγαζί. Οκ. Καλές δουλειές να ευχηθώ. Να είστε καλά. Πώς το κατάφερα αυτό. Θα το βρω εγώ τώρα. Θα φάρετε το κοκτέιλ σας. Ωραίο, ωραίο. Το κοκτέιλ σαν κοκτέιλ ωραίο. Εγώ δεν είμαι φαν, ξέρεις, αυτό το γεύσεων, αλλά το κοκτέιλ σαν κοκτέιλ πολύ ωραίο. Λοιπόν, τσάτ. Κάτσε να αφήσουμε τα παιδιά να μαζέψουν. Από εδώ καλώδια, αμόλα καλούμπα. Πω τι ζέστη έχει, φίλε. Γεια σας, καλό βράδυ, τσάου. Θες εσύ να πεις ένα γεια γιατί αυτές είναι ντροπαλές ή όχι. Θες να πεις εσύ ένα γεια γιατί αυτές είναι ντροπαλές ή ντρέπεσαι κι εσύ. Ακόμα ανοιχτό είναι. Ναι. Καλά, εγώ στριμάρω με τις ώρες, να ξέρεις, δεν εγώ. Γεια σας, γεια σας.